Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is... Κάνε νόημα να μπω. Second rule of Fight Club is... Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'd give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, and the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it with a note saying, I love you. I meant it, now I know what a fool I've been. But if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Bravo, παιδιά! Bravo, Ελλάδα! Σας ευχαριστώ πολύ. Σας αγαπώ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είστε συντονισμένοι στον Big Win Sport FM σε 94,6. Ακούτε την εκπομπή Fight Club. Εδώ ανήμερα των φώτων. Θα είμαστε παρέα μέχρι τις 12. Με τον Τάκη Μπουλή στη ρύθμιση των ήχων και τις μουσικές επιλογές. Την Κωνσταντίνα Πανέτου στην οργάνωση και επιμέλεια της παραγωγής. Όπως ενδεχομένως έχετε καταλάβει, σίγουρα οι τακτικοί αλλά και οι σχετικά τακτικοί ακροατές, όποτε λέγεται καλησπέρα στην αρχή αυτής εδώ της εκπομπής, υπάρχει κάποιος λόγος. Αλλιώς δεν λέγεται. Σημαίνει ότι η εκπομπή δεν είναι αυτό που λέμε, δεν έχει την κανονική της ροή. Το αυτό συμβαίνει και σήμερα, κυρίες και κύριοι. Οπότε για όσους δεν έχετε ενημερωθεί, με μεγάλη χαρά έχω να σας πω ότι σήμερα θα κάνουμε μία μίνι θεματική, η οποία αφορά, θα λέγαμε έτσι, ένα ευαίσθητο για τον για τον ανδρικό αλλά και για τον γυναικείο ψυχισμό θέμα, και αυτό είναι οι στιγμές, η στιγμή, η συγκυρία, η φάση, η πιο ντροπιαστική φάση στη ζωή του καθενός που είχε να κάνει με το έτερον του ίμιση. Είτε αυτό το έτερον ίμιση ήταν ζετεμάκι, είτε αυτό ήταν καψούρα, είτε ήταν, ξέρω εγώ, γκόμενα, μικρή μεγάλη σχέση, είτε σύζυγος, είτε οτιδήποτε άλλο. Αυτό αφορά όλους σας, εννοείται, άντρες, γυναίκες, όλα όταν είναι τα ζευγάρια. Και δεν έχει να κάνει μόνο με, δεν είναι ανάγκη να είναι μόνο δική σας ντροπιαστική στιγμή, μπορεί να είναι ντροπιαστική στιγμή του έτερου ημίσεως. Έτσι. Ή μπορεί να είναι μια ντροπιαστική στιγμή την οποία τη ζήσατε μαζί. Και οι δύο. Οπότε είναι και για τους δυο σας ντροπιαστική. Έτσι. Κάτι δηλαδή πολύ ντροπιαστικό. Ένας πάτος βαρελιού σε κάποια φάση με μια γκόμενα. Να το πούμε έτσι με πολύ απλά λόγια. Όπως το νιώθει ο καθένας. Λοιπόν, για να το κάνουμε βέβαια όλο αυτό, έχω καλέσει σήμερα για να με βοηθήσει. Και έχω στο τηλέφωνο τον ομότιμο διδάκτορα του Πανεπιστημίου Γυναικών της Χάιδελβέργης, τον δόκτορα Κωνσταντίνο Σαλάπα, ο οποίος, πρέπει να σας πω, δεν το γνωρίζετε οι περισσότεροι, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ψοφάει για τέτοια πράγματα. Ψοφάει, ρε παιδί μου, ψοφάει. Δηλαδή δώσ' του όσο πιο δύσκολη και άβολη κατάσταση, ψοφάει. Λοιπόν, οπότε για τέτοιες θεματικές είναι μέσα.
και με μεγάλη χαρά μου είπε, Γιάννη, βγάλε με για να πω πρώτος από όλους την ιστορία μου. Να πω πρώτος την ιστορία μου εγώ, ρε παιδί μου. Εντάξει ρε Κώστα, θα σε βγάλω. Γεια σου. Γεια σου κύριε Γιάννη. Γεια σου κύριε Κώστα. Γεια σου κύριε Γιάννη από την όμορφη Κυψέλη. Τα φιλιά μας, την αγάπη μας και το νιάξιμό μας στην όμορφη Κυψέλη. Έτσι, έτσι. Αυτό νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε και να δώσουμε αυτή τη στιγμή. Θες δηλαδή, έχεις, πιστεύεις ότι έχεις το άντερο να ξεκινήσω πρώτος. Το πιστεύεις και εσύ και οι ακροατές. Το πιστεύω, ναι. Το πιστεύω, αλλά πριν πω οτιδήποτε, καταρχάς πρέπει να πω ότι έχουμε ήδη... Ναι. Συγγνώμη. Έχουμε ήδη καμιά εικοσαριά ιστορίες. Εντάξει. Όπως συνήθως συμβαίνει στις θεματικές του Fight Club, καθώς ξεκινάμε τώρα να λέμε, όσο διαβάζουμε θα έρχονται και άλλες. Λοιπόν, όσοι θέλετε να γράψετε, εάν πιστεύετε ότι μπορεί να χωρέσετε την τροπιαστική σας στιγμή σε 200 χαρακτήρες, μπορείτε να το κάνετε μέσω του sportfm.gr, ξέρετε, πάνω δεξιά, ραδιόφωνο live, η γνωστή φόρμα, μπαίνετε και το γράφετε. Είναι τόσο μικρή η ιστορία σας. Όλοι οι υπόλοιποι νομίζω ότι είναι λογικό και ξέρετε ότι είναι καλύτερο να το στείλετε μέσω email. Όχι messenger, όχι τέτοια πράγματα. Όχι. Mail, κανονικά, εδώ, για να μείνει αρχείο. Λοιπόν, εάν όμως το κάνετε μέσω mail, που να το κάνετε, δεν θέλουμε, Κώστα, πώς το λέγανε στα χωριά μας, δεν θέλουμε πομφόλιγες, Κώστα. Ναι, έτσι. Αυτό είναι έκφραση που ακούγεται στα χωριά. Αλήθεια καλά. Είναι αυτό. Αλήθεια. Καλά το είπες. Αλήθεια είναι αυτό. Λοιπόν, οπότε, τι σημαίνει αυτό με λίγα λόγια, εάν μπορείτε να τα γράψετε με λίγα λόγια αυτό. Δηλαδή, μέχρι 300 λέξεις. Μέχρι 300 λέξεις. Ναι, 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 να είστε... Ένα ρεπορταζιακό, ωραία. Μπράβο. Να είστε ωραίοι, να είστε συνοπτικοί, να μείνετε στην ιστορία μας, να μας δώσετε τα βασικά σημεία και κυρίως το πώς νιώσετε. Δηλαδή να καταλάβουμε γιατί αυτή η ιστορία ήταν η πιο ντροπιαστική της ζωής σας. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Οπότε. Ναι, πριν αρχίσουμε, Τάκη μου, Τάκη μου, δεν θέλω να ανησυχείς, Τάκη. Δεν θα κόψουμε τίποτα, Τάκη. Λοιπόν, έχοντας πει λοιπόν αυτό και αναμένοντας τα email σας, θυμίζομαι την πιο ντροπιαστική στιγμή. Με το έτερό σας ίμιση τη ζωή σας, είτε με το έτερό σας ίμιση, ή από το έτερό σας ίμιση, ή μαζί με το έτερό σας ίμιση. Ή για το έτερό σας ίμιση. Ή για το έτερό σας ίμιση. Μπράβο. Λοιπόν, διαλέγετε οτιδήποτε. Δηλαδή, η γκάμα είναι τελείως ανοιχτή. Σας αφήνω λίγο να σκεφτείτε, σας αφήνω να συνθέσετε τα email σας μέχρι να διαβάσουμε τις ιστορίες που έχουν ήδη έρθει. Πάμε στον Τάκαρο για να ρίξει το πρέπον μικρό διαφημιστικό. Και επανερχόμαστε, διότι όπως πολύ καλά γνωρίζετε κυρίες και κύριοι, η παράδοση τούτης εδώ της εκπομπής επιτάσσει ότι σε κάθε μα κάθε θεματική που κάνουμε, οι πρώτες ιστορίες είναι πάντα δικές μας. Ναι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, χτυπάνε τα γκόγκ, μπαίνει η ορχήστρα, είναι ώρα να ξεκινήσει αυτή η θεματική. Κώστα, ξέρω ότι περιμένεις εναγωνίως να κάνεις την αρχή. Θέλω να πιστεύω. Περνάω δύσκολα, Γιάννη, για να πω αυτή την ιστορία. Το γνωρίζω ότι περνάς δύσκολα. Αλλά ενδεχομένως, επειδή η θεματική είναι συγκεκριμένη, φαντάζομαι ότι κάποιος πέρασε δύσκολα και στην ιστορία σου. Για να ακούσουμε λοιπόν ποιος ήταν και τι ακριβώς συνέβη. Καταρχήν θα ξεκινήσω λέγοντας ότι ο λόγος που βγαίνω να τα πω στον κόσμο είναι καθαρά ψυχαναλυτικός. Είναι ότι όταν οι δαίμονες φεύγουν από το σκοτάδι και περάσουν στο φως, συγγνώμη, με συγχωρείτε, εξαφανίζονται. Έτσι λένε τουλάχιστον οι μεγάλοι ψυχαναλυτές. Ναι. Άρα ας δούμε έτσι την παρουσία της ιστορίας. Εγώ το βλέπω ήδη, εγώ τοποθετήθηκα. Ας δούμε, θέλω να με καταλάβει ο κόσμος, θέλω να με νιώσει, θέλω να αναπλώσει τα φτερά του, τις στερουγές του και να με αγκαλιάσει, να κουρνιάσω μέσα του. Θέλω να γίνει αυτό σήμερα. Mm-hmm. Δεν με έχεις ξανακούσει έτσι, το ξέρω. Ναι. Έχω ήδη μια μικρή ανησυχία στην καρδούλα μου, πρέπει να σου πω. Λοιπόν, έτσι, θα το πω. Για πάμε, για δοκίμασε. Κοίτα, δεν μπορώ να πω, είμαστε στο ραδιόφωνο. Ναι. Δεν μπορώ να πω την ιστορία όπως σας την έλεγα σε ένα σαλόνι με φίλους. Οπότε θα πάω λίγο σε αλληγορία. Ελπίζω όλοι να πιάσουν το νόημα. Για πάμε. Εντάξει. Ναι. Ωραία. Έχω συνευρεθεί και έχω βγει με κοράσιο. Ναι. Γύρω στις 3-4 φορές και όλα έχουν πάει καλά. Okay. Θες να μας τοποθετήσεις χρονικά. Είμαστε γύρω στο 1999 με 2000. Okay, πάμε. Έτσι. Ο Νεανίας Σαλάπας, έτσι,
ο αθώος Αλάβας, γιατί άλλαξε, σκοτάδιασε μετά από αυτό το σκηνικό. Έτσι. Άλλαξε ο ψυχισμός του Κώστας Αλάβα αυτό το σκηνικό. Λοιπόν, πέφτει πρόταση στο τραπέζι ότι σήμερα θέλω Κώστα να έρθει σπίτι, ναι, αλλά δεν θέλω να μπεις από την μπροστινή πόρτα. Ναι. Εντάξει. Ναι. Δεν θέλω να έρθεις επίσημα από εκεί που έρχεσαι κάθε φορά. Ναι. Θέλω να μπεις από μια πόρτα που υπάρχει στην πίσω μεριά του σπιτιού. Okay. Από το παραπόρτι που λέγαμε παλιά. Από το παραπόρτι. Ναι. Ναι. Έτσι. Okay. Για... Ναι, οκ. Okay. Καλά το παλιά. Το προσπαθώ, ρε παιδί μου, για, ναι, για το εσουρού. Ναι, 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 ναι. Δεν μπορώ να τα πω αυτά. Ναι. Τέλος πάντων, αν και δεν είμαι τρελός φαν να μπαίνω από άλλες εισόδους. Mm-hmm. Γιατί ξέρετε, παιδί μου, φαντάζομαι ότι το Μινιόν είχε είσοδο, ας πούμε, στην Πατησίων, αλλά η πίσω πόρτα ήταν στην Ξούθου. Ναι. Έτσι, και όσο προσεγμένη και να είναι μια πίσω πόρτα, μπορούν να γίνουν στραβές. Αλήθεια. Μπορεί να υπάρχουν σκουπίδια. Έτσι, μπορεί να κάποιος να μην έχει... Τέλος πάντων, δεν είναι, ναι, τόσο προσεγμένη. Ναι, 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 ναι. Είσαι σαφής. Πολλοί κόσμος είναι φαν, ότι ρε παιδί μου, πρέπει να πάρω και αυτό το κάστρο. Mm-hmm. Εγώ δεν ήμουν ποτέ. Όχι. Όχι ότι θα έλεγα όμως όχι. Δεν είμαι και τέτοιος άνθρωπος να, mm-hmm, να κάνω μια νέα κοπέλα. Γιατί να την κακοκαρδίσεις, έτσι, ναι. Να ρίξω ένα νέο κορίτσι στα ναρκωτικά. Αφού το πρότεινε, λέω εντάξει. Σαν τίμιος κι εγώ νεανίας και προσπαθώ να μπω μες στη φάση και να ικανοποιήσω τις ωρέξεις του συντρόφου, ας πούμε. Τι συντρόφου μάλλον. Πρέπει να σου πω ότι ξεκινώντας να γίνεται η φάση, γενικότερα να ξέρεις ότι όταν θες, ρε παιδί μου, να πας να μπεις σε ένα κτίριο από την πίσω πόρτα, mm-hmm, πρέπει ο κατέχον το κτίριο, ναι, να είναι λίγο προσεγμένος συγκεκριμένη μέρα. Mm-hmm. Δηλαδή πρέπει να έχει παίξει, ναι, έχει παίξει μια γκαζόζα. Ναι, ναι. Mm-hmm. Έτσι. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς τι εννοείς, αλλά καταλαβαίνω το πνεύμα αυτό που εννοείς. Ναι. Νομίζω ότι πιάνεις τι θέλω να πω. Ναι. Έτσι. Όπως και να μην έχει φάει, να μην έχει περάσει από το Μιράν και να έχει φάει, ας πούμε, ένα μερί παστούρμα. Μάλιστα. Οκ. Okay. Καλό θα είναι. Οκ. Okay, ναι. Έτσι. Ναι. Μιλάς για τα minimum requirements. Μην γελάς, σε παρακαλώ. Ο Τάκης γελάει, όχι εγώ. Ο Τάκης. Μην γελάς, Τάκη. Τα minimum, ναι, τα minimum requirements, ρε παιδί μου. Έτσι. Η στάση λοιπόν στην οποία καθόμασταν στον καναπέ εκείνη τη μέρα, τα λέω καλά? Ξέρω εγώ, εσύ δικά σου είναι. Εννοώ, δεν είμαστε, δεν κινδυνεύουμε. Προς το παρόν όχι. Έτσι, η στάση λοιπόν είναι η λεγόμενη, στα ελληνικά, η ανάποδη καουμπόισα. Η ανάποδη καουμπόισα, ναι. Έτσι. Ναι, ναι, ναι. Τέλος πάντων, ωραία είναι όλα και τέτοια. Σε κάποια φάση ακούω κάποιους περίεργους ήχους που με προδιαθέτουν ότι κάτι κακό πάει να γίνει. Ναι. Δεν λες κάτι ωστόσο? Δεν λέω, λέω εντάξει, θα το έχουμε κοιτάξει το θέμα. Ναι. Και σε κάποια φάση, Γιάννη, από τι πάει ο γέρος? Ναι, από πέσιμο. Ή από? Από πέσιμο, ναι. Ναι. Ναι, αλλά, ναι, ναι, ναι. Αλλά όχι απλά από χέσιμο. Ήμουνα εκεί με ποσότητα πάνω μου. Σκυλή της Δαλματίας. Αλήθεια. Πιτσιλωτός. Σκυλή της Δαλματίας. Η Κλάραμπελ. Φυσικά αυτή η σχέση διακόπη. Ναι. Λογικό είναι μετά από αυτό. Ναι. Δεν σωνότανε το πράγμα. Ναι. Μπορώ να σου πω ότι... τύπησα που την έχει βιάσει ο Ανέστης Βλάχος στη Λίμνη, ναι, έχει πληθεί λιγότερο από μένα τις επόμενες μέρες. Έτσι. Νομίζω ότι δύσκολα κάποιος θα χτυπήσει την πρώτη θέση σήμερα. Εντάξει. Συμβαίνει το εξής. Υπάρχει κάτι χειρότερο από αυτό. Γενικώς, ξέρεις, στα shows, ξέρω εγώ, στις εκπομπές ή δεν ξέρω εγώ πού, η όλη λογική είναι ότι, παιδιά, να το ξεκινήσουμε χαλαρά και να κάνουμε την κλιμάκωση στο τέλος. Εσύ τώρα μας το κάνεις ανάποδα εδώ πέρα.
μας ξεκίνησε με ιστορία η οποία όντως ακούγεται απίθανο να ξεπεραστεί. Αλλά Κώστα, αφού σε ευχαριστήσουμε, ας δώσουμε αυτή τη στιγμή το λόγο στους ακροατές. Ας μιλήσουν οι ακροατές. Όπως λέγε κάποιος, σας ακούμε στο οικογενειακό τραπέζι, είστε ευχάριστοι στην τροφιά, ειδικά την ώρα που τρώμε. Δεν είμαστε για Thanksgiving σήμερα, είναι η αλήθεια. Μάλιστα. Δηλαδή έχει να πεις κάτι χειρότερο. Εγώ τσαλακώθηκα. Δεν μπορώ να τσαλακωθώ περισσότερο. Μοιράστηκα με τον κόσμο τον πόνο μου. Πλάκα κάνεις. Ούτε καν δεν πλησιάζω το πράγμα. Τι σου έχει συμβεί, εσένα, πες εσύ. Και μετά να μιλήσει στο κοινό, το φιλοθεάμον κοινό. Δεν πλησιάζω καν. Καν δεν πλησιάζω στο τέτοιο πράγμα. Νομίζω από θέμα ντροπής. Όχι, ντροπές έχω νιώσει διάφορες. Έχω μια ιστορία, τέλος πάντων, Σπέτσες 93 με μια κατσαρίδα, είναι γνωστή, με μια επτάμενη κατσαρίδα που ήταν αρκετά ντροπιαστική. Ετεροντροπή ήταν εκεί, για την ακρίβεια. Αυτή ήταν μία. Μία άλλη μικρή για ακόμα, όλος τυχαίως επίσης στις Σπέτσες. Όλος τυχαίως είναι αυτό, τώρα το συνειδητοποιώ. Όλα τα κακά σκηνικά σου τα έχεις δει στις Σπέτσες. Αυτά τα δύο, ένα-δύο. Το οποίο καψούρα, την οποία την παράτησα, αφού την κυνηγούσα ούτε και εγώ ξέρω πόσο καιρό, ακριβώς την ώρα που την έχω καταφέρει στη Φιγκαρό. Ναι. 3 η ώρα το πρωί, δίπλα στην παραλία, αραχτή, ξαπλωμένη, ξέρεις, τύπου χολιγουντιανή ταινία, έτοιμη για το φιλί ακριβώς όμως εκείνη τη φάση. Εντάξει, μιλάμε τώρα στα 18 μου, έτσι. 19, 18, 18 νομίζω. Ακούγεται το Just Can't Get Enough μέσα από τη Φιγκαρό και την παρατάω σύξυλη. Ναι. Πολύ, πολύ ντροπιαστική στιγμή. Εννοείται δεν μου ξαναμίλησε ποτέ τον ποτόν, έτσι. Και για ποιο λόγο να σου ξαναμιλήσει. Καλά, προφανώς. Προφανώς. Εντάξει. Όπως είπε, αλλά η πραγματική ντροπή, νομίζω και μεγάλη ντροπή, είναι ότι έκανα κάποτε ένα ταξίδι στην Αμερική, μη φροντίζοντας να καλύψω τον κόλο μου τόσο. Την ξέρω την ιστορία, ναι. Αλλά θέλω να την κάνω. Όχι, δεν θα πω ιστορία. Δεν θα πω την ιστορία. Θα πω απλώς ότι δεν κάλυψα τον κόσμο τόσο όσο να φτάσω στο σημείο, έχοντας κλειστό εισιτήριο και ελάχιστα λεφτά, να μην μπορώ να φύγω από ένα μέρος από το οποίο έπρεπε να φύγω. Γιατί ήσουν περίπου στο όριο τότε συγκινηγά η θρησκευτική σέχτα με αρχηγό τον Μάνσον. Δεν θα ήθελα να επεκταθούμε, αλλά ναι. Και δεν μπορούσα να φύγω. Δεν είχα την οικονομική δυνατότητα να το κάνω. Δεν ήξερα, εκτός από έναν άνθρωπο, κανένας, ότι ήμουν εκεί πέρα, ότι ήμουν εκεί που ήμουν. Δεν είχα λεφτά. Είχα εισιτήριο το οποίο δεν μπορούσα να αλλάξω. Και ήταν πάρα πολύ ντροπιαστικό. Δεν μπορούσα να το κάνω. Πέρα από φοβιστικό δηλαδή, ήταν και ντροπιαστικό. Εντάξει, τρομερά πράγματα. Εντάξει, τι να πω. Τέλος πάντων, όχι, δεν είναι. Αυτά οχριούν. Συγγνώμη, γι' αυτό και τα είπα. Δηλαδή, είπα 3-1 γρήγορα. Πρέπει να σου πω ότι έχουμε μήνυμα τύπου Σαλάπα. Ξέραμε ότι δεν ήσουν κάποιο επίπεδο, δεν χρειαζόταν να μας το αποδείξεις. Εγώ λέω ότι χρειαζόταν. Και χρειάζεται κάθε φορά, δεν κατάλαβα. Δυνατός ο Κεντέρης πάει για μετάλλιο, βλέπω. Πολύ καλά. Ωραία μηνύματα. Λοιπόν, πάμε όμως στον κόσμο. Αρκετά τα δικά μας. Ήρθε η ώρα να δούμε τι λέτε εσείς. Και να δώσουμε ενδεχομένως προς το τέλος της εκπομπής, Κώστα, και να κάνουμε και μια άτυπη απονομή μεταλλίων. Έτσι, ναι. 3-2-1. Ναι. Λοιπόν, πάμε. Καλοκαίρι 2021. Είμαι 22 ετών και έχω 3,5 χρόνια σχέση. Έχω 3,5 χρόνια σχέση. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Γιατί... ναι, δεν ήθελα να το πω. Μου ήρθε, αλλά λέω εντάξει τώρα. Λοιπόν, ένα καυτό καλοκαίρι της χρονιάς. 22 χρονών δηλαδή είχε κάνει σχέση εδώ 18 και την κράτησε 3,5 χρόνια. Ναι. Ξεκινάει λάθος ήδη. Εντάξει. Ας μην το σχολιάσουμε, ας το διαβάσουμε τώρα. Ναι. Σε γνωστό κλαμπ στη Θεσσαλονίκη γνωρίζω μια κοπέλα μαζί με ένα συμπαίκτη μου. Ο οποίος ήξερε την ξαδέρφη της, το κακό δεν αργεί να γίνει, μας ρίξει το φως του ήλιου στο αμάξι, εμένα και την κοπέλα που γνώρισε, έχοντας κάνει τα πάντα. Μετά από ένα μήνα, και εφόσον η κοπέλα, η οποία γνωρίζει το κλαμπ, είχε επιστρέψει στη Γερμανία, διότι ζούσε εκεί,
παίζουμε φιλικό, η κοπέλα μου, παρένθεση η κανονική μου κοπέλα, ναι, βρίσκεται στην Κερκίδα. Δίπλα της βρίσκεται η ξαδέρφη της κοπέλας που γνώρισα στο κλαμπ, διότι έχει έρθει να μας δει. Ξαφνικά κάνει βιντεοκλήση στην κοπέλα που γνώρισα στο κλαμπ, η οποία είναι στη Γερμανία, για να της δείξει εμένα ακριβώς, εμένα, ακριβώς δίπλα τώρα βρίσκεται η κοπέλα μου. Καταλαβαίνω ότι κάτι πάει λάθος. Αρχίζει και ρωτάει αν όντως μιλούσαν για μένα, να μην τα πω λόγο. Πάλι καλά, η ξαδέρφη της κοπέλας στη Γερμανία με κάλυψε και άντε τώρα να δώσει αναφορά και στην κόμενα και στην κοπέλα. Μάλιστα. Αυτή θα την έλεγα ζόρικη φάση περισσότερο παρά... Ζόρικη, ναι, είναι τσακωτός. Παρά ντροπιαστική. Ναι, γίνεσαι τσακωτός από το πουθενά. Δηλαδή με ιστορική έτσι συγκυρία, συνάστρια. Ναι. Ναι, δύσκολο βέβαια. Δύσκολο, δύσκολο. Η αλήθεια είναι δύσκολο. Αλλά δεν θα το έλεγες awkward. Όχι, awkward δεν θα το έλεγες. Θέλουμε awkward, θέλουμε ντροπιαστικό πράγμα. Θέλουμε, ναι. Λοιπόν, θέλουμε να βγει ο άλλος να πει κάτι το οποίο θα μας αγγίξει. Αν έχει, Κώστα, αν έχει, πρέπει να έχει για να το κάνει. Ναι, εντάξει, προφανώς πρέπει να έχει, αλλά δεν. Δεν δεχόμεθα αρκούδες. Αυτή η εκπομπή είναι όσο πιο ελεύθερη από αρκούδες μπορεί να είναι μια εκπομπή με τέτοια θεματολογία. Λοιπόν, ναι, πάμε να διαβάσουμε άλλη μια ιστορία τουλάχιστον πριν τη διακοπή. Λοιπόν, μας έχει στείλει ο Άκης. Ναι. Βρισκόμαστε στη συμπρωτεύουσα Νοέμβρης του 2013. Εγώ δεύτερο έτος με φρέσκο νέτο πρωτοετή που γνώρισα σε θερινή συναυλία Βασίλη Παπακοσταντίνου. Εντάξει, καλά ξεκινάει. Εκείνο το βράδυ τα πίνω με κολλητό κάπου στη Βαλαωρίτου του. Χτυπάει κινητό και το νέτο βρίσκεται με κολλητή στα γνωστά φοιτητικά κρασάδικα της πόλης. Ο κολλητός επιμένει να πάμε μπας και γνωρίσει την κολλητή, η οποία οριακά δεν βλέπεται. Δεν χαλάω χάτηρη στον κολλητό, ο οποίος με το που τη γνωρίζει και ξενερώνει, αρχίζει να τη ποτίζει και να τη κερνάει κάτι σαν κρασί, απλά και μόνο για να αποκτήσει ενδιαφέρον η βραδιά. Το νέτο ζαλίζεται, αλλά επιμένει. Συνεχίζει και ο κολλητός τα κεράσματα με τα δύο κορίτσια να επιμένουν ότι δεν καταλαβαίνουν από αλκοόλ. Προφανώς το δικό μου νέτο ξερνάει πάνω στο τραπέζι μετά από λίγο. Φεύγουμε το μαγαζί κακήν κακός με σκοπό να τους οδηγήσουμε σπίτια τους. Αφήνουμε την κολλητή της και μετά πάμε και το νέτο σπίτι. Την κατεβάζω από τα μάξι. Ξερνάει στην είσοδο όσο εγώ κρατάω τα μαλλιά της. Αφού ολοκληρώνει, της δίνω κάτι να σκουπιστεί όσο γίνεται. Δεν είχα καν νερό πάνω μου. Με κοιτάει, μου λέει ευχαριστώ και περιμένει να την φιλήσω. Ναι, ναι, καλά πάμε. Προσπαθώ να το αποφύγω, το καταλαβαίνει, εκνευρίζεται. Ναι, γιατί έπρεπε να είναι τσαντιστή κιόλας. Και μετά αρχίζει να κλαίει και να ζητάει συγγνώμη. Μετά πολλά αναγκάζομαι να τη φιλήσω γιατί έκανε φασαρία και ήταν πολύ αργά. Μπαίνουμε στα μάξι με τον κολλητό και φεύγουμε. Τουλάχιστον την άλλη μέρα το νέτο μου έκατσε για πρώτη φορά. Αηδίασα με το φιλί, αλλά ευτυχώς με ξεπλήρωσε την επόμενη μέρα. Τίμια συμμετοχή. Ε? Τίμια συμμετοχή. Ωραία, καλή. Εγώ θέλω να πω ένα μήνυμα που διαβάζω, ότι η ιστορία Τσαούση μετά την ιστορία Σαλάπα είναι σαν να βάλανε στο ζωολογικό κήπο το κελί με τις μαγκούστες μετά από το κελί με τον Κθούλου. Βεβαίως. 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 Εντάξει, τίμια συμμετοχή του φίλου. Πώς είπαμε το όνομα? Ήταν ο Άκης. Ο Άκης. Ήταν ο Άκης από το Άμστερνταμ, ο οποίος την έστειλε τη συγκεκριμένη. Λοιπόν, έχουμε αρκετά πραγματάκια. Συνεχίζετε να στέλνετε. Τώρα αρχίζει και ζεσταίνεται ναι, η φάση. Αφού μπήκε φωτιά στην αρχή. Έτσι. Λοιπόν, πάμε σε δελτίο πολιτικών ειδήσεων. Τραγουδά και τα λέμε σε λίγα λεπτά. Εντάξει. Επειδή θεματική, αλλά και ο Τάκαρος. Έτσι, θέλω να διαβάσω το μήνυμα. Τάκαρε με αυτά που παίζεις, δεν ξέρω πώς το κάνεις, αλλά ξαφνικά μόλις συντονίστηκα και άναψαν όλες τις ηλεκτρικές συσκευές του δωματίου. Έτσι λέει ένας φίλος. Άλλος φίλος λέει: έλεγα να κοιμηθώ. Μη βάζεις τέτοια τάκαρε. Έλεγα να κοιμηθώ στο σαλόνι σήμερα που λείπει η κυρά και δεν ξεστολίσαμε, αλλά θα έχω ανήσυχο ύπνο με τα λαμπάκια. Εντάξει, λογικά είναι όλα αυτά. Στη σωστή εκπομπή είσαστε. Big Wins Sport FM 94,6 και Fight Club. Θεματική σήμερα. Μην μπερδεύεις με τα ξεφτιλίκια. Αυτή είναι η προηγούμενη θεματική. Δεν μιλάμε για ξεφτιλίκια, εδώ μιλάμε για ντροπιαστικά σκηνικά. Δεν φοράνε τα ξεφτιλίκια, ξίδια και διάφορα τέτοια. Εδώ μιλάμε για ντροπιαστική στιγμή με γκόμενο, γκόμενα, σύζυγο, σύντροφο και όλα τα υπόλοιπα. Είτε δικιά σας, είτε δικιά του, είτε και των δυο σας. Αυτή είναι η θεματική. Όσοι θέλετε να στείλετε στο ράμα για 05@yahoo.gr την ιστορία σας, παρακαλούμε μέχρι 300 λέξεις. Είμαστε εδώ μαζί με τον Κώστα Σαλάπα. Μάλλον ο Κώστας Σαλάπας δεν είναι εδώ, είναι από τηλέφωνο, αλλά είναι μαζί μας σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, έχει δώσει μέχρι στιγμής τα διαπιστευτήρια του. Έτσι. Τη δικιά του ιστορία, την ιστορία της χρονιάς μέχρι στιγμής, την ιστορία της εκπομπής σίγουρα, και πάμε να συνεχίσουμε τις δικές σας, γιατί έχετε στείλει αρκετό πράγμα. Πάμε να δούμε τι ωραία πράγματα έχουν γίνει. Λοιπόν, ο Τακούμι από τον τόπο σου, και ας είναι μήνα μήνο, λέει,
Το δικό μου γκομενικό ξεφτιλίκι είναι σχετικά απλό. Είναι το πώς απέτυχα να χάσω την παρθενία μου σε τρίο επειδή ήμουν στούρνος. 2009 κάπου στην Πελοπόννησο. Ο μικρός Τακούμι είχε βγει παρέα με ένα φίλο του για ποτάκι όντας 17 ετών. Ο φίλος λέει θα έρθουν και δύο κορίτσια από το σχολείο για να περάσουμε καλά. Μετά πολλά πίνουμε κάτι τεκίλες και με τη μία από τις δύο παίζει χοντρό παιχνίδι. Χορό, σκουφτώματα, αλλά όχι φάσωμα γιατί εδώ με ξέρουνε. Οι άλλοι δύο της παρέας κρατάγαν το φανάρι. Μετά πολλά το σπάμε και λέμε να πάμε να τσιμπήσουμε κάτι. Ο φίλος μου όμως την κάνει γιατί οι γονείς της κοπέλας το έφευγαν το βράδυ και θα πήγαινε για μεγεμελέ. Οπότε μένω εγώ με τις δύο κοπέλες. Πάμε για σουβλάκια. Παραγγέλνω τρία για μένα. Κρατήστε το γιατί είναι σημαντικό. Αυτές τίποτα. Λέω, πάω σπίτι. Να σε συνοδεύσουμε, λέει μία, αυτή που χούφτωνα. Συμφωνεί και η άλλη. Φτάνουμε σπίτι μου και μου λένε, δεν θα μας καλέσεις μέσα? Και τότε εγώ, σαν ο μεγαλύτερος ηλίθιος του σύμπαντος, απαντάω, όχι, θα κάτσω να χτυπήσω τα σουβλάκια και θα δω το NCIS που το έχει σε επανάληψη. Μπαίνω στην πολυκατοικία, τους κλείνω την πόρτα στα μούτρα. Όπως την κλείνω, βλέπω ένα βλέμμα απορίας και στις δύο ώρα το ξεχνάω αμέσως. Τρώω τα σουβλάκια μου, βλέπω τη σιρούλα μου και πέφτω για ύπνο. Fast forward ένα χρόνο μετά, όταν και τα έχω φτιάξει πλέον με την «εδώ με ξέρουν» που μου πετάει τη βόμβα ότι πριν ένα χρόνο είχα συμφωνήσει με τη φίλη της να με στραγγίξουν και οι δύο μαζί και ξενέρωσα όταν τις άφησα σύξυλες. Σταμάτα την εκπομπή, εντάξει. Έλα, σταμάτα την εκπομπή. Όχι, είναι σωστή, είναι η ιστορία, είναι αυτή ακριβώς η ιστορία που... Ναι, αλλά με τσαταντίστηκα. Εντάξει. Δηλαδή... Εντάξει. Βάστε το θυμό σου. Τέσσερα σουβλάκια πρέπει να έχει φάει γκόμενα από τη δική μου ιστορία. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Έτσι. Δεύτερον, εντάξει, αυτό είναι ντροπή γενικότερα. Ναι. Δεν είναι τόσο ντροπιαστική ιστορία. Είναι... Θα έπρεπε να ντρέπεται ο ίδιος. Προφανώς ντρέπεται. Ναι, εντάξει, προφανώς. Αλλά δεν είναι η ντροπή που το λες σε κάποιον και σε συμπονάει. Είναι η ντροπή που το λες σε κάποιον και τσαντίζεται μαζί σου. Ναι. Υπάρχει αυτή η ντροπή. Αλήθεια. Σου λέει μεγάλη, εντάξει, τα έκανε, γιατί. Πήγε να ζήσει το όνειρο, ας πούμε. Έτσι. Και είχαμε κανονίσει με τη φίλη μου να σε στραγγίξουμε. Ναι, αρέσει. Εντάξει. Του το είπε και αυτή. Εντάξει, καλά έκανε. Συγγνώμη, και μετά είχε σχέση με τη μία. Ναι, του το είπε ένα χρόνο μετά, λέει. Ωραία, και γιατί δεν είπε να βρεθούμε τώρα με τη φίλη σου, εντάξει. Μπορεί και να το είπε, Κώστα. Λοιπόν, πάμε στην ιστορία του Άγγελου. Ήμουν στο δεύτερο ραντεβού με κοπέλα. Ενώ ο ένας έτρωγε τον άλλον στη μέση του μαγαζιού, εγώ, σαν γνήσιος παρτσακλός κατσαπλιάς, ρίχνω ένα γεμάτο ποτήρι με νερό πάνω μου. Το δίπλα τραπέζι αρχίζει να γελάει, σερβιτόρα το ίδιο. Εγώ μένω με την ξενέρα για τη βλακιά. Μα γιατί είναι αυτό που γελάει, σερβιτόρα μαζί σου, φίλε. Δεν ξέρω. Αυτό ήταν, αυτή. Ο πελάτης έριξε πάνω νερό. Θα ήταν λίγο καλύτερο από αυτό, υποθέτω. Άλλος, πάμε. Ο οποίος δεν υπογράφει. Φρέσκος σε εταιρεία τεχνολογίας του εξωτερικού, ξεκινάει επικοινωνία με Τσέχα συνάδελφο, τίμιο επτάρι, πολύ απελευθερωμένο. Ναι. Συνεχίζεται διακριτικά κυρίως στα διαλύματα σε κοινόχρηστους χώρους της εταιρείας. Όλο αυτό το διάστημα δεν έχω αναφέρει τίποτα για την αραβωνιαστικιά μου, που πολύ σύντομα προσλαμβάνεται από την ίδια εταιρεία. Ναι. Μειώνω τα σουξουμούξου με τον έτο, κυρίως μέσω social, παρόλο που εκείνη δείχνει αμύωτο ενδιαφέρον. Ώσπου μια μέρα, εν ώρα εργασίας, και την αραβωνιαστικιά μου δύο γραφεία δίπλα μου, ναι, η Τσέχα σηκώνεται από τη θέση της, έρχεται από πάνω μου και μέσα στην τρελή χαρά μου λέει αν έχω κανονίσει κάτι για το Σάββατο και αν θέλω να πάμε παρέα για κρασί. Η δικιά μου τα ακούει όλα, σηκώνεται έξαλλη από το γραφείο της, τη συστήνεται και κάνει σκηνή μπροστά σε άλλα 20 κάτι άτομα. Ναι. Αυτή είναι η ιστορία. Εδώ τώρα, συγγνώμη, sorry φίλε, δηλαδή δεν την είχε συστήσει να αραβωνιαστικιά σου τόσο καιρό? Μάλλον όχι από ό,τι φαίνεται. Εντάξει, sorry, μήπως δεν ήταν αραβωνιαστικιά, μήπως ήταν στο μυαλό σου αραβωνιαστικιά σου. Ξέρω εγώ. Μπορώ να πω ένα μήνυμα που εμένα με συγκλονίζει λίγο. Παρακαλώ. 2014, όντας υπό την επίρρεια χαπιών, ναι, έστειλα στον τωρινό γκόμενό μου, άρα ούσα υπό την επίρρεια χαπιών. Ναι. Έτσι. Γιατί, Κώστα? Γιατί λέει έρθες στον κομμενό μου. Ναι. Α, τι? Ναι. Ναι. Ωραία, όντας πάμε υπό την επίρρεια κάποιον, ναι, έστειλα στον τωρινό κομμενό μου dick pic από πρώην κόμενο με τον οποίο τσατάραμε. Γκόμενα λέει, αλλά πρέπει να είναι γκόμενα. Ναι. Τελικά κάπως κατάφερα να τα μπαλώσω. Έτσι.
Μια τίμια ιστορία. Λίγων λέξεων, αλλά τίμια. Ναι. Ναι. Είναι τίμια. Είναι τίμια. Ναι. Θέλω να διαβάσω κι εγώ ένα μήνυμα πριν προχωρήσουμε. Ναι, ναι. Το βράδυ που τα έφτιαξα με τη σύζυγό μου, λέει ο Κώστας, γυρίζαμε μεταξύ σπίτι της και με προσκάλεσε να μείνω. Είχα σημαντική δουλειά νωρίς το πρωί και αρνήθηκα. Ο ταξιτζής γύρισε και είπε: «Μπορώ να μείνω εγώ». Ναι. Δεν είναι ο ταξιτζής που θες να πάει την κόμενά σου. Όχι, σε καμία περίπτωση. Λοιπόν, ένα σποτάκι. Θα πάρεις πινακί δε ούτως ή άλλως, αλλά εκεί θα έχει και θέμα. Έτσι. Ένα σποτάκι γρήγορο και επιστρέφουμε. Επίσης θέλω να διαβάσω οπωσδήποτε το μήνυμα. Όταν ήμουν στην Πάστα, ναι. και ανήκα στο σημειωτικό κομμάτι, πήγα σε τρίωρη ομιλία Παντελή Οικονόμου για να είμαι δίπλα σε τσοχατζοπουλική συντρόφισσα. Τελικά παντρευτήκαμε, οπότε οκ. Okay. Ναι. Είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο, αλλά δεν λες και τη λέξη το ανήκα στο σημειωτικό κομμάτι. Πρόεδρε λύπης, ναι. Πρόεδρε λύπης σε παρένθεση. Ναι. Λοιπόν, θέλω σε παρακαλώ να κρατάς σημειώσεις σου, γιατί έχουμε τα μετάλλια στο τέλος. Ποιες είναι οι ιστορίες οι καλές. Και τα μηνύματα μέσα. Έτσι. Και τα μηνύματα μικρές ιστορίες είναι. Έχει όμως περιορισμό στη λέξη το μήνυμα, νομίζω. Ναι, γι' αυτό είπαμε. Ότι όποιος θέλει κανονική ιστορία, εντάξει, αυτό σε τόσο. Μα την είπε την ιστορία του όμως. Εννοείται, μας την είπε. Μας την είπε. Τίμιος. Καλησπέρα, καλή χρονιά. Είστε live. Ναι, είμαστε live. Ναι, είμαστε ΕΚΑ. Όχι, είμαστε μαγνητοσκοπημένοι. Και το είπα, αυτό το έχω γράψει. Λοιπόν. Παραμονή πρωτοχρονιάς παρτάκι σε σπίτι φίλου. Έχουμε γίνει από ταξίδια και το ρίχνουμε στα χασαποσέρβικα. Ήρθε η ώρα μου να λάμψω και να εντυπωσιάσω τον Νέτο με τις χορευτικές μου ικανότητες. Ξεκινάω τα τσαλίμια και φεύγω ψαλιδάκι αλλά Αλέκος Αλεξανδρής με πλάτη στο πάτωμα. Εντάξει. Όλος περίεργος, τον Νέτο δεν ψήθηκε. Ναι. Εντάξει, ναι. Ναι, καλό. Τίμια ιστορία, τίμια ιστορία ντροπής. Αυτό αρέσει, όπως πρέπει. Όπως πρέπει. Τίμια ιστορία ντροπής. Πάμε. Λοιπόν, ο Δημήτρης. Στη Δεκέμβρη 2016, τριτοετής φοιτητής στην ύφη του Θερμαϊκού. Εκείνη τη χρονιά είχα φάει σκάλο με μια συμφοιτήτρια. Στην πούμε Νεφέλη. Ναι. Παρένθεση, δεν την έλεγαν έτσι, αλλά όλες οι Νεφέλες είναι over 8. Κλείνει. Με καταγωγή, ναι. με καταγωγή από το Κιλκής, παρένθεση, ολογράφος Μόρτορ κλείνει. Μόρτορ είναι άλλη πόλη στην Ελλάδα, ας μην συνεχίσουμε. Ας μην συνεχίσουμε, Κώστα. Ναι. Αρχές Δεκεμβρίου, μετά από δύο ραντεβού, με κερνάει χιλόπιτα που με βγάζει off για εύλογο χρονικό διάστημα. Λίγες μέρες πριν τα Χριστούγεννα, ενώ ακόμα δεν έχω συνέλθει από τη χιλόπιτα, συνυπάρχουμε σε κοινή παρέα και καταλήγουμε να είμαστε οι δυο μας σε ένα παρακμιακό μπαρ κοντά στο Λευκό Πύργο. Έχει φτάσει 3 το βράδυ, αποφασίζουμε να φύγουμε. Βγαίνοντας από τον μπαρ, ακολουθεί ένας σύντομος διάλογος για το αν πρέπει να τη γυρίσω σπίτι, καθώς έμενα άνω πόλη, ενώ εκείνη μπότσαρη. Τελικά μετά πολλά την πείθω, καθώς δεν ήθελα να την αφήσω να γυρίσει μόνη της, ελπίζοντας παράλληλα ενδόμηχα ότι θα γυρίσω το μάτς, θα ανατρέψω τη χιλόπετο μου είχε κεράσει 10 μέρες πριν και θα σκοράρω. Αυτό δεν παίζει, ξέρεις έτσι. Καθώς περπατάμε προς τα ανατολικά όπου έμενε και συζητάγαμε περί ανέμων και υδάτων, βλέπω με την άκρη του ματιού μου ένα αμάξι να επιβραδύνει δίπλα μας και 4 αλφα-μη εντός του αμαξιού. Ο συνοδηγός κατεβάζει το παράθυρο και μου φωνάζει με φωνή 4. Φιλέ, το νη που κυκλοφορείς το κέρναγα. Ενώ και οι άλλοι τρεις συμφώνησαν μαζί του και επιτάχυναν. Η άβολη σιωπή που ακολούθησε τα επόμενα λεπτά ήταν ό,τι πιο awkward έχω ζήσει. Υποψηφιότητα. Μετά από λίγο η Νεφέλη ξανά πιάσε το νήμα της συζήτησης λέγοντας για Γκοντάρ και Παζολίνη, ενώ εγώ σκεφτόμουν πιθανούς τρόπους να αυτοκτονήσω άμεσα για να ησυχάσω. Τελικά, όλο εκείνο το έτος πήγε άπατο κυνηγώντας την, δίνοντας ιστορίες από ξεφτιλίκια που ακόμα μνημονεύονται οι υπόλοιποι, ενώ πέρασε το σύνολο 3 μαθήματα όλη τη σεζόν. Υποψηφιότητα. Μεγάλη ιστορία. Υποψηφιότητα, έτσι. Ναι. Μεγάλη ιστορία. Μεγάλη ιστορία. Ξεκάθαρα υποψηφιότητα. Έχει κρατήσει εσύ κάποια άλλη υποψηφιότητα? Όχι, εσύ τις κράτας. Λοιπόν. Καραντίνος Κούης. Προτετραετίας είχαμε πάει για πού σου κού απόδραση με την πρώην μου στο εξοχικό της. Ξυπνάμε Σάββατο πρωί, παίρνουμε τα πρωινά μας και μετά το προχωράμε να χορέψουμε χορούς και κλωτικούς. Ναι. Όπως είμαστε λοιπόν σε μια στάση, εγώ βρισκόμουν τύπου ανάποδη 40 ποδαρούσα.
Καταλαβαίνουμε ότι για να κάνω εγώ το χρέος μου έπρεπε να σπρώχνω κάθετα προς τα πάνω και ρυθμικά. Ναι. Πάνω λοιπόν στην προσπάθεια να οθήσω για 7η προς 8η φορά προς τα πάνω, μου φεύγει ένα από τα πιο επικά νύδια που έχω ρίξει ποτέ μου. Ναι. Ήταν από αυτές τις άδειες και βροντερές τύπου κρότου λάμψες που στόχο έχουν να τρομάξουν τον εχθρό. Ναι, ναι. Όπως καταλαβαίνετε, πάγωσα απευθείας. Ο Γκιόνης όχι απλά έπεσε, αλλά χάθηκε από προσώπου γης. Σταματάμε επί τόπου. Εκείνη την πιάνει ένα απίστευτο νευρικό γέλιο και εγώ φεύγω από το δωμάτιο όπως ο Ζάχοβιτς όταν έβγαινε αλλαγή. Γύρισα μετά από 5-10 λεπτά. Εκείνη γελούσε ακόμη. Με πήρε μετά αγκαλιά και ενώ μου έλεγε σιγά, συμβαίνουν αυτά. Συνέχιζε στο άκυρο να πετάει κάτι νευρικά γέλια και εγώ να έχω το βλέμμα του Κοστένογλου μετά το 6-0 στο Ρωσία-Κύπρος. Μετά από κανένα μισάωρο pep talk, καταφέραμε να σηκωθεί πάλι ο μπάτης μου και να ολοκληρώσουμε μεταξύ ερωτόλογων και ξαφνικών σύντομων νευρικών γέλιων ό,τι αρχίσαμε. Θα μπορούσε Ωραία. Να πει υποψηφιότητα μόνο και μόνο για τις όμορφες παρομοιώσεις. Ναι. Γιατί ξέρεις, δεν είναι μόνο η ιστορία και το βάρος της, είναι και πώς θα την πεις. Σωστά. Και την είπε όμορφα ο άνθρωπος. Ναι, την είπε καλά. Την είπε καλά, την είπε πολύ καλά. Πάμε. Ναι. Λοιπόν, πάμε, συνεχίζω. Ο Μπαναναράμαγια μας έχει στείλει το εξής. Πάντα πίστευα ότι οι ντροπιαστικές γκομενοϊστορίες στις οποίες έχω συμμετάσχει είναι περισσότερες από το μέσο όρο. Και αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι έχω κάνει διαλογή για να επιλέξω ποιες ιστορίες μπορώ να μοιραστώ. Συνεπώς, περιόρισα εαυτόν σε μια χαρακτηριστική ντροπιαστική γκομενοϊστορία από τα φοιτητικά μου χρόνια. Μεταφερόμαστε στο Σεπτέμβριο του 2012. Έχω βγει για γύρους και ρετσίνες με μια ομολογουμένως ετερόκλητη παρέα, στην οποία όμως ήταν και η Νικολέτα, η οποία για κάποιο λόγο γελούσε με τις αχλαμάρες που έλεγα, και προς το τέλος της βραδιάς μαζί με την κολλητή της καλεί εμένα και έναν άλλο φίλο σπίτι της για τη συνέχεια. Η οποία συνέχεια ήταν η Μπουκάλα. Αφού έχουμε φασωθεί. Πού είμαστε στο 80, ναι. Αφού έχουμε φασωθεί όλοι εκατέρωθεν, με τον εαυτό μου απροκάλυπτα να δείχνει προτίμηση στην Νικολέτα, ναι. Δεν αργεί η ώρα που η Μπουκάλα πλέον καθίσταται άχρηστη, καθώς η Νικολέτα απλώς όρμησε πάνω μου μπροστά στους υπόλοιπους. Σε εκείνο το σημείο σκεφτόμουν ότι ήρθε η ώρα του πεφωτισμού. Τότε δεν είχε τύχει να κάνω σεξ με γυναίκα ακόμα, οπότε στο μυαλό μου περνούσαν διάφορες και υπέροχες σκέψεις για το πώς θα ήταν η όλη φάση, σκέψεις που διακόπηκαν απότομα από την απρόσμενη είσοδο της ελευθερίας στο σπίτι. Η ελευθερία, που είναι ακόμα και σήμερα ο καλύτερος κατ' εμέ ορισμός του διαβολικού ανθρώπου με το αγγελικό πρόσωπο, ένα λεπτεπίλεπτο και εύθραυστο εξωτερικά άτομο, αλλά με πολύ κακία συσσωρευμένη στο εσωτερικό του. Αφού μας χαιρετάει, ακολουθεί ο εξής διάλογος. Τι κάνετε εσείς εδώ? Να, παίζαμε μπουκάλα με τα παιδιά. Α, ωραία. Λοιπόν, θα μπω κι εγώ, αλλά με έναν όρο. Φυλάω τους πάντες εκτός από τον πάνω. Δηλαδή εμένα. Φυσικά ένιωσα εξαιρετικά προσβεβλημένος και ντροπιασμένος, επειδή δεν είχα κάνει κάτι σε εκείνη. Το πρόβλημα το είχε εκείνη μαζί μου για κάποιο λόγο. Σαν δεν άφησε την ενόχλησή μου να μείνει κρυφή, με αποτέλεσμα να ξενερώσουμε συνολικά την όποια ατμόσφαιρα και δυναμική υπήρχε και να καταστρέφεται το υπόλοιπο της βραδιάς, το οποίο εξελίχθηκε ως εξής. Η Νικολέτα να αποκοιμιέται πάνω στο χέρι μου και εγώ να προσπαθώ επί τρεις ώρες να ξεμπλεχτώ, το πρωί φεύγοντας να τη φυλάω στο μέτωπο, καλός ηλίθιος κι εγώ, ενώ την επόμενη μέρα όταν της πρότεινα να βγούμε δεν απάντησε ποτέ, σβήνοντάς με μάλιστα από το Facebook χωρίς να μιλήσουμε ποτέ ξανά, καθιστώντας την έτσι ως το μεγαλύτερο what if της έως σήμερα ερωτικής μου ζωής. What if όμως δεν είναι τόσο. Ναι. Ναι. Είναι what if, θα έλεγα περισσότερο αυτό. Ναι, ναι. Ναι. Αλήθεια. Λοιπόν, προχωράμε, συνεχίζουμε με την. Συγγνώμη, θέλω να διαβάσω αυτό. 1996, κλαμπ κολόνες μπουρνάζει. Ναι, καλά. Σαγηνεύω τύφλα, νέτο το οποίο ανταποκρίνεται. Ναι. Μπαίνει ζεϊμπέκικο, το είχε παλιό καιρό συγκεκριμένα. Ναι. Σκύβει για παλαμάκια. Πάω να περάσω πόδι από πάνω και την κερνάω γεμάτη κλωτσά. Γεμάτο απτσάκι τσαούλια. Όχι ρε φίλε. Ρε φίλε, δυνατό. Υποψηφιότητα. Ναι. Είναι, δεν είναι? Ναι, υποψηφιότητα σοβαρή. Δηλαδή άμα τη μετρήσανε κιόλας. Άμα βγει και ένας να τη μετρήσει.
Γίνεται ακόμα καλύτερο. TKO. Λοιπόν, πάμε. Η σοβαρή υποψηφιότητα αυτή, έτσι. Πάμε. Ναι, ναι. Γιατί είσαι τύφλα και θες να κάνεις εντύπωση, αλλά ναι. δεν έχεις τέτοιο καλή τέτοιο χώρο, χώρο αντίληψη, ας πούμε. Έτσι. Λοιπόν, πάμε στην ιστορία του Νίκου. Πριν μια πενταετία βρεθήκαμε το μεγαλύτερο έρωτα της ζωής μου. Πήγα να ξεκινήσω όταν ήμασταν λύκειο, αλλά μετά στις Πανελλαδικές αυτή έφυγε η Γερμανία, όπου έμεινε μόνιμα. Μετά από χρόνια, ένα βράδυ που είχε πιει στη Θεσσαλονίκη, συναντηθήκαμε και ξεκίνησε μια τρομερή σχέση με πάθος, απίστευτη χημεία σε όλους τους τομείς και φυσικά έρωτα. Όταν ήμασταν στα μέλια, η ξαδέρφη μας παραχώρησε το σπίτι της για να βρούμε την ηρεμία μας. Την πρώτη μέρα, μόλις μπήκαμε, αρχίσαμε να γράφουμε χιλιόμετρα στα μάτια και κάναμε διάλειμμα για ένα ήρεμο delivery από γνωστή αλυσίδα της πρωτεύουσας. Εγώ πήρα γύρω κοτόπουλο, αυτή πήρε σουβλάκι. Ο καταραμένος αυτός γύρω κοτόπουλο, δημιούργησε μια άσχημη κατάσταση στην κοιλιά μου που σε συνδυασμό με τις πεταλούδες με έστειλε τουαλέτα 11 φορές. Αίμα, δάκρυα και υδρότα σε κάθε μία από αυτές. Κλείσιμο μιας πόρτας και ο απόϊχος μένει, λέει το τραγούδι. Έτσι, έτσι. Η κοπέλα, επειδή κατάλαβε τη φάση, δεν κόμπλαρε και μου έλεγε: κάνε ένα ντους τώρα που ηρέμησες, και έλα να συνεχίσουμε όπως γινόταν κάθε φορά. Δεν πτωήθηκε, συνέχισα. Αυτό κράτησε μέχρι αργά το βράδυ. Γύρω στις 3 πήγα και έπραξα το πιο καταστροφικό σιμοχέ της ιστορίας. Βγάζοντας μια κραυγή ειδονής που όμοια δεν έχω ξαναβγάλει από τότε. Λίγα δευτερόλεπτα μετά ακούστηκε με φωνή 3 από το υπροδωμάτιο. Ρε Νίκο, για χοντρό πήγες ή άρχισες χωρίς εμένα? Ντροπιασμένος και ιτημένος βγήκα από τον μπάνιο και πήγα για ύπνο, αλλά ήρεμος ψυχικά και σωματικά. Γράψαμε αρκετά χιλιόμετρα με υπέροχες στιγμές μέχρι που έφυγε ξανά για Γερμανία. Λίγες μέρες μετά πήγα και τη βρήκα, πήρε άδεια από τη δουλειά της και ζήσαμε άλλες 2 εβδομάδες πάθους. Μια τις μέρες που ήμουν εκεί, μου μαγείρεψε μια μακαρονάδα εμένα, ενώ η ίδια έφτιαξε σούπα. Έλαντε που η σούπα την εκδικήθηκε όπως εμένα το κοτόπουλο. Πέρασε η μέρα της τουαλέτας σε χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήμουν εγώ. Παρ' όλα αυτά, ντουζάκι και συνεχίζαμε απτόητοι να κάμουμε τον έρωτα. Πιστέψτε με, ήταν αμήχανο από όποια πλευρά της πόρτας και αν βρεθείς. Η φάση συνεχίσει με διάφορα πράγματα τύπου σίγουρα θα το φας αυτό. Και το κορυφαίο, ρε Νίκο, δεν μπορώ να καταλάβω πώς ακόμα θέλεις να το βάλεις εκεί μετά από αυτά που άκουσες. Ναι, πέρασαμε. Εγώ μπορώ να σου πω κάτι που θα καταλάβει ο κόσμος. Άντρες και γυναίκες δείχνουν κατανόηση στη σερπαντίνα. Ναι. Γιατί έχει τύχει σε όλους. Μέχρι ο Ανταλουστής, Γιάννη μου. Έτσι. Να τα λέμε. Ναι. Ναι. Λοιπόν... Έχουμε καλές υποψηφιότητες. Έχουμε νεφέλη. Έχουμε τύπο με απτσάκι τσαούλια μέτρημα. Έχουμε. Έχουμε τύπο με συντρόφισσα σε μήνυμα. Αυτές τρεις είναι μέχρι στιγμής οι πιο δυνατές, θεωρώ. Θύμισε μου, λοιπόν, αν κάνω το, κάτι. Το μήνυμα με κολόνες μπουρνάζ είναι του Αλέξης Μινοτίτς. Ναι. Και λέει: δεν μέτρησε, αν θυμάμαι καλά. Εντάξει, μεγάλο μήνυμα. Είναι μεγάλο μήνυμα, ναι. Τέλος. Λοιπόν, πάμε άλλη μια. Χωράει. Θα την προλάβουμε, νομίζω. Καφού Fighters. 2011, φοιτητής είμαι σε σχέση με ξαμισάρι νέτο. Και επειδή μέναμε με γονείς, συχνά το κέρασμα γινόταν στο αμάξι μου. Μια μέρα λοιπόν την παίρνω το σπίτι στο Περιστέρι. Πάμε σε ένα ερημικό δρόμο κοντά στην Εθνική και παρκάρω. Πάμε στο πίσω κάθισμα, αρχίζει να γίνεται δουλίτσα. Σε μια φάση όπως είναι από πάνω μου, βλέπω το μεσό καθρέφτη ένα αμάξι πίσω μας να σταματάει με αναμένα φώτα. Για λίγα δευτερόλεπτα δεν δίνω σημασία, όμως το αμάξι συνεχίζει να μένει έτσι και ξαφνικά βλέπω να ανοίγει η πόρτα και να βγαίνει ένα ταμάρι που θα έπαιρνε στον Brand Fair ακόμα και το Hulk και να κατευθύνεται προς το μέρος μας. Χωρίς να σκεφτώ τι και πώς, πετάω τον έτο από πάνω που δεν είχε πάρει πρέφα τίποτα, χτυπάει το κεφάλι στο ταβάνι του αμαξιού και πηδάω γυμνός μπροστά στη θέση του οδηγού και με τα χέρια μου να τρέμουν, μετά από λίγα δευτερόλεπτα βάζω μπροστά και φεύγω σφαίρα. Οδηγώ χωρίς να κοιτάω σήματα και βγαίνω στην Εθνική όπου μπαίνω χωρίς να κοιτάξω και παραλίγο να τρακάρω. Τον έτο διπλά σοκαρισμένο να μου λέει: παιδί μου, τρελώσε, πονάει το κεφάλι μου, τι έγινε και άλλα τέτοια. Τελικά όταν ηρέμησα και ενώ οδηγούσα γυμνός στην Εθνική, της εξήγησα τι έγινε. Για να πάρω την αποστομωτική απάντηση, καλά, μπορεί να μην ερχόταν σε εμάς. Ντράπηκα λίγο γιατί έβγαλα φτερά στα πόδια με το που είδα τον The Rock του Περιστερίου, αλλά από την άλλη ζούμε και οι δύο, οπότε αδιάφορα αν με έλεγε η κότα ή γκρίνιαζε για το καρούμπαλο. Ναι, εντάξει, μια τίμια ιστορία. Και υπάρχει κι άλλη μία από τον ίδιο, πρέπει να σου πω. Έχει στείλει και δεύτερη. Πες την. Δεν ξέρω αν προλαβαίνω. Νομίζω δεν προλαβαίνουμε. Νομίζω πρέπει να κάνουμε τη διακοπή μας. Ωραία, ας κάνουμε τη φασούλα μας και γυρνάμε. Να πούμε, δεχόμαστε. Το, την πρόταση του φίλου που λέει ότι ο τύπος με το ζεϊμπέκικο να καταχωρηθεί ως γκοϊκοετσέα. Ναι, ναι. Εντάξει.
Η Σουμάχερ, όχι. Την κρατάμε. Ναι. Την κρατάμε. Χάραλτ Σουμάχερ. Έτσι είναι, πρέπει να τα διευκρινίσεις αυτά. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, την κρατάμε την ιστορία. Θα δώσουμε γκάι στο δεύτερο, τη δεύτερη ώρα, γιατί έχετε στείλει αρκετές. Πάμε σε δελτίο αθλητικών ειδήσεων. Τραγουδάκι και επιστρέφουμε. Λοιπόν, Fight Up δεύτερη ώρα. Συνεχίζουμε τη θεματική με τις ντροπιαστικές ιστορίες. Με Κώστα Σαλάπα από το τηλέφωνο. Να πούμε στον Καφού Fighters που έχει τις δύο ιστορίες ότι η δεύτερη δεν θα διαβαστεί για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί είναι υποδέστερη της πρώτης. Και δεύτερον, γιατί εντάξει, πρέπει να ακουστούν και ιστορίες των άλλων. Λοιπόν, ναι, ναι. Προχωράμε. Πάμε στην ιστορία του Στέλιου Ρόκου Σιφρέντη. Ωραίο. Μέσα προηγούμενης δεκαετίας, 22 εγώ, 20 αυτή. Ζούσε με τον πατέρα της που συχνά πυκνά έλειπε από το σπίτι και το παιδί ήταν ελεύθερο. Και να μην έλειπε, τα μέλια της εποχής και ορμόνες της ηλικίας έβρισκαν εκτόνωση στο δωμάτιό της, πάντα κομψά και ήσυχα μεν, έχοντας δε γνωρίσει και συμπαθήσει τον πεθερό με πάσα επισημότητα, παίρνοντας το άτυπο πράσινο φως, καθώς ήταν γενικά πολύ cool τύπος. Ένα τέτοιο απόγευμα λοιπόν, και ενώ έχει ήδη αρχίσει το φαγοπότι, εισβάλλει στο δωμάτιο ο μέχρι εκείνη τη στιγμή ήσυχος και εργατικός στο PC του πατέρας της, χωρίς να χτυπήσει πόρτα ή να προειδοποιήσει, σαν άλλος Τζακ Νίκολσον στη λάμψη, κάνοντας τη θυγατέρα μια κατά τα άλλα άσχετη ερώτηση, η οποία είχε διαγραφεί από τη μνήμη μου. Το κρεβάτι ήταν παράλληλα στον τοίχο, δίπλα ακριβώς από την πόρτα, με τον bottom end του πιο κοντά σε αυτήν, οπότε όντας η αεροποστολική στάση, στρίβω το κεφάλι όπως ακριβώς η Λίντα Μπλερ στον εξορκιστή και λέω με φωνή δύο ένα αμήχανο «γεια σας». Παρά το σοκ της στιγμής αλλά και της κόρης, ο Θεούλης ο πεθερός επαναλαμβάνει την ερώτηση σαν να μην βλέπει την τύφλα του, στην οποία και παίρνει απάντηση πριν αποχωρήσει κύριος και ωραίος. Μίσης τα πολυλογώ, το τέρμπι συνεχίστηκε κανονικότατα, αφήνοντας την αμηχανία για την τροπή του περιστατικού να μας τα σκάσει μετά το σφύριγμα της λήξης, όπου και έφυγα άρον-άρον χαιρετώντας τυπικά τον πατέρα κατά την έξοδό μου. Ναι, είναι awkward. Είναι awkward. Με ο κουράδος κούντος στο πατέρα, έτσι, για μένα. Σωστό. Σωστό. Λοιπόν, πάμε. Πάμε, Τραγανός Δέλλας. Πριν καμιά δεκαριά χρόνια, μόλις είχε βγει ο κοινόδοντας στους σινεμάδες. Ναι, εντάξει, οκ. Okay. Πρώτο ραντεβού με νέτο σε σινεμά για να δούμε αυτή την πολύ ψαγμένη ταινία. Θεώρησε ότι θα αποτελούσε την απόλυτη κομμενοπαγίδα. Είχα διαβάσει διθυραβικές κριτικές. Να μην τα πω λόγο, είμαστε καμιά δεκαπενταριά νοματέοι στο σινεμά, όλοι τους μπακούρια και μπακουρίνες. Κανένα ζευγάρι, ούτε wannabe ζευγάρι. Ξεκινάει η ταινία. Όσο προχωρούσε η πλοκή, το νέτο άρχισε να απομακρύνεται από δίπλα μου. Με κλεφτές ματιές έβλεπα την αποστροφή για την ταινία, για μένα, για την κοινωνία και ό,τι υπήρχε σε ακτίνα 5 χιλιόμετρων. Στο διάλειμμα μου λέει πάω στην τουαλέτα. Η ώρα περνάει, δεν ερχόταν. Ξεκινάει το δεύτερο μέρος. Τελειώνει η ταινία, το νέτο πουθενά. Βγαίνω από το σινεμά, την ψάχνω στην τουαλέτα πουθενά. Πάω στο αμάξι, την ψάχνω ακόμα και στο πόρτ μπαγκάζ επηρεασμένο από την ταινία πουθενά. Την παίρνω τηλέφωνο φραγή κλήσεως. Την ψάχνω στο Facebook, μ' είχε μπλοκάρει. Μεταξύ μας δεν την παρεξηγώ. Στη θέση της και εγώ το ίδιο θα έκανα. Συμπέρασμα, ο λάνθιμος βλάπτει σοβαρά. Για πρώτο ραντεβού να βλέπετε μακρυπούλια, φραγκολιά και τσιμιτσέλη. Ναι. Ε? Εντάξει. Εντάξει. Ναι. Εντάξει. Δεν πας λάνθιμο. Ναι. Δεν ξέρω αν είσαι φαν. Δεν είμαι ούτε φαν ούτε αντιφαν. Ναι. Αλλά αυτή είναι μια συζήτηση για μια άλλη εκπομπή. Ναι, ναι, οκ. Okay. Ας μην το πάμε εκεί. Λοιπόν, πάμε στην ιστορία του Αντρέα. Ιστορία με ντροπιαστική στιγμή καψούρας, όπως την κυκλοφορεί. Μαθαίνω τη διεύθυνση του σπιτιού της και αποφασίζω να της κάνω έκπληξη. Στείνομαι από τις 4 το μεσημέρι έξω από την πολυκατοικία που μένει. Έχω αγοράσει ένα ωραιότατο μπουκέτο με άνθη και περιμένω να βγει για να το παραδώσω ιδιοχείρος. Όταν κάποια στιγμή το απόγευμα θα βγει για να πάει στη δουλειά της. Η ώρα κυλάει. Πάει 5, πάει 6, πάει 7. Ο κόσμος πάει και έρχεται, με κοιτούν περίεργα, αλλά εγώ στέκομαι ατάραχος. Μια γιαγιά έχει μπει και έχει βγει 3-4 φορές, σκανάροντάς με κάθε φορά από την κορφή ως τα νύχια. Η ώρα πάει 8 και ακόμα τίποτα. Έχω κλείσει 4ωρο όρθιος με τα λουλούδια στο χέρι και περιμένω. Ώσπου κάποια στιγμή ένα περιπολικό σταματά δίπλα μου, δύο αστυνομικοί κατευθύνονται προς το μέρος μου και η γιαγιά από την είσοδο της πολυκατοικίας φωνάζει δείχνοντας προς εμένα «αυτός είναι, πιάστε τον». Τον βλέπω μια εβδομάδα να στέκεται εκεί και να μας παρακολουθεί. Προσπαθώ μάταια να εξηγήσω ότι πρώτη φορά επισκέπτομαι το συγκεκριμένο μέρος, καθώς και το λόγο για τον οποίο βρίσκομαι εκεί. Μου ζητάνε ταυτότητα την οποία δυστυχώς δεν έχω πάνω μου και επειδή βρισκόμαστε στο 94 δεν διαθέτω ούτε κινητό. Μου ζητάνε να τους ακολουθήσω ήσυχα στο τμήμα, καθώς δεν είναι ανάγκη να δημιουργήσω σκηνή όπως μου είπανε. Βρίσκομαι λοιπόν στο πίσω μέρος του περιπολικού, με τα λουλούδια πεταμένα στο δρόμο και με καμιά τριανταριά άτομα να έχουν βγει στα γύρω μπαλκόνια παρακολουθώντας το θέαμα. Έκατσα στο τμήμα μέχρι τις 11 το βράδυ, οπότε και διαπιστώθηκε ότι δεν αποτελούσα απειλή για τη δημόσια ασφάλεια και το δημοκρατικό πολίτευμα και αφέθηκα ελεύθερος.
ιστερόγραφο. Η τύπισσα δεν ήταν σπίτι εκείνη τη μέρα. Όπως ο μαθακτονιστών είχε άδεια και είχε φύγει εκδρομή με τον καλό της, ο οποίος δεν γνώριζε ότι υπήρχε. Εντάξει. Τίμια στιγμή ξεφτύλα. Τίμια. Υποψηφιότητα. Ναι. Υποψηφιότητα. Ναι. Λοιπόν, μικρή διακοπή και αμέσως συνεχίζουμε. Πάμε στην ιστορία του κεραστή δυτικών προαστίων. Η ιστορία διαδραματίζεται στα τέλη της Δευτέρας Λυκείου, όταν και οι συνθήκες τα φέρνουν έτσι, ώστε να γίνει η πρώτη απόπειρα να χάσουμε την παρθενιά μας με την τότε κοπέλα μου. Οι γονείς της είχαν φύγει για όλο το βράδυ από το σπίτι, η αδερφή της θα έμενε στο σπίτι του δικού της αγοριού και τίποτα δεν προμείνει ότι η φάση θα χαλούσε. Ξεκινάει η προθέρμανση και πριν καλά-καλά το καταλάβουμε, είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο γήπεδο. Τη στιγμή που είμαι έτοιμος να επιχειρήσω διείσδυση στη μεγάλη περιοχή, τρώω τάκλιν στην παιδική ψυχούλα μου από τον ήχο των κλειδιών στην πόρτα της εισόδου. Με εκτείναξη που θα ζήλευε μέχρι και ο Μίλτος ο Τεντόγλου και με μία κίνηση, βρισκόμαστε και οι δύο ήδη κάτω από τα σκεπάσματα κολουριασμένοι, τα φώτα στο δωμάτιο ορθάνυχτα και με κρατημένες τις ανάσες μας. Μπαίνει στο δωμάτιο κάποια που για μια στιγμή θεώρησε ότι είναι η αδερφή της και εμφανώς αστισμένη και αμήχανη, ίσα που συλλαβίζει το όνομα της κοπέλας. Η κοπέλα μου της ουρλιάζει «Θεία, φύγε!». Εκείνη σπρώχνει με το χέρι της πάνω από τα σκεπάσματα το καλυμμένο μου κεφάλι και μετά μια αμήχανη σιωπή μισού λεπτού σηκώνεται και φεύγει. Λες να μας κατάλαβε? Μπα όχι, μπορεί και να τη γλιτώσαμε. Ξεσκεπαζόμαστε μετά από λίγο μόνο για να αντικρίσουμε το δωμάτιο γεμάτο σόβρακα, σουτιέν και προφυλακτικά ραδιασμένα παντού. Εντάξει. Ρε εσύ, ναι. Okay. Θεία, φύγε. Ναι. Λοιπόν. Πάμε. Θέλω να σου πω ότι αυτή την ιστορία τη στέλνει ένας φίλος, ο οποίος υπογράφει ως Παύλος ο τουριστικός πράκτορας πολλών και μεταξύ αυτών και του κυρίου Σαλάπα. Παύλος ο τουριστικός. Ναι. Εντάξει. Ναι. Είμαστε εντάξει. Πάμε. Ναι. Έχω πάρει χαμπάρι. Ιστορία. Καλοκαίρι 2005 Χανιά. Προσπαθώ να έρθω κοντά με Νέτο, βγαίνουμε με κοινή παρέα, στη μηχανή της χαϊδεύω τον Αστράγαλο, στο δρόμο προς το Κώστα Κώστα και αυτή γέρνει μπροστά. Παραμονή της Παναγίας αποφασίζουμε παρέα 15 άτομα να πάμε στην Παλαιόχωρα. Φτάνω τελευταίος με δύο φίλους γιατί κάναμε στάσεις σε καφενές στο χωριό Φλόρια για νερό και καταλήξαμε με 20 τσικουδιές στην Καρκάλα ο καθένας. Ωραίο. Ψάχνουμε να βρούμε δωμάτιο να μείνουμε εντελώς μάταια γιατί γίνεται της κακομοίρας. Ναι. Αφήνουμε πράγματα σε δωμάτιο φίλης και αποφασίζουμε ότι θα κοιμηθούμε στο ξενοδοχείο των Χιλίων Αστέρων, AKA κατάχαμα στην παραλία. Μετά πολλά έχει βραδιά, σκύλω να βάλω μπρος το σχέδιο τελειωτικής κατάκτησης νίκη, το οποίο στο μυαλό μου το έχω σίγουρο. Καθώς γυρίζουμε από μπαρ σε μπαρ, πάω να βρέξω το κεφάλι μου σε ντουζιέρα θαλάσσης με ντεκ, καθότι όλα ήταν θολά και ήταν νωρίς για να είναι θολά. Στον ντουζ πατάω πρόκα δεκάρα, πιο σκουριασμένη και αποκαρφή στον αυκρατούσα και μου βγαίνει σχεδόν διαμπερής από το κουντεπιέ. Όχι, ρε φίλε. Το ένα φαρμακείο που υποτίθεται ήταν ανοιχτό ήταν κλειστό με σημείωμα πάρτε με τηλέφωνο. Με τα πολλά έρχεται φαρμακοποιός, παίρνω γάζες, συνόπνευμα και μπεταντίν, του λέω αν μπορώ να κάτσω κάπου να με βοηθήσει, μου απαντάει όχι φίλε. Έξω στο όξο στο μπεντένι και αμυναχό σου. Είμαι από ταβέρνα. Ο άλλος Γιακούμπ λοιπόν, όρθιος με κόντρα πλάτη σε τυχαλάκι, σε στάση Karate Kid, χύνω όλο τον μπεταντίν πάνω στην πληγή, μετά όλο το ενόπνευμα και πατεντάρω γάζα με σαγιονάρα διχάλα. Φεύγω σένιος για την δίσκο σκάλα, όπου μέσα η κατάσταση ήταν τουλάχιστον διονυσιακή. Μιλάω λίγο εδώ και εκεί και καταλήγω στον μπάρο που παραγγέλνω 10 σφήνες τεκίλα σε παράταξη και κάνω νεύμα στη Νίκη να έρθει σαν άλλος ως άλλος Ανδρέας στη Μιμή. Πίνουμε τις σφήνες, χαζογελάμε και κάνω κίνηση να τη φιλήσω. Και μπούμ, μου λέει τι κάνεις. Πάω να σε φιλήσω, της λέω. Γιατί, μου λέει. Δεν θες, της λέω. Όχι, μου λέει. Sorry, είχα καταλάβει λάθος, της λέω. Πίτα πιο μεγάλη και από την Αυγουστιάτικη Πανσέλινο. Παρόλα αυτά και επειδή η ζωή συνεχίζεται, πίνουμε και ό,τι άλλο βρίσκουμε μπροστά μας. Μόλις σας γενικά περνάμε μια χαρά, εκτός από την Νίκη που την έχουν πιάσει τα ψυχολογικά της. Σε μια φάση πάει έξω από το μαγαζί, κάθεται μόνη αγναντεύοντας το λιβικό πέλαγος και κλαίει. Πάω κοντά της, την αγκαλιάζω και της λέω: Sorry αν σε έφερα σε δύσκολη θέση, μην το παίρνεις τόσο βαριά. Αυτή με κλαμμένα μάτια σκύβει λίγο μπροστά και ξερνάει τα σωθικά της πάνω στη γάζα με τα ενοπνεύματα και τα μπεταντίν. Η βραδιά τελείωσε με επιδρομή σε κρεπερίο που μας είπαν ότι είχαν τελειώσει όλα. Και το μόνο που υπήρχε ήταν μπανάνες, γραβιέρα και σμάρτις, τα οποία φυσικά και φάγαμε. Καταλήξαμε στην παραλία, δίπλα από ένα μεγάλο βράχο να υπολογίζουμε από πού θα βγει ο ήλιος για να την πέσουμε από την άλλη. Φυσικά και υπολογίσαμε λάθος και σε μία ώρα είχαμε βράσει. Ωραία. Πολύ ωραία ιστορία. Ωραία ιστορία, υποψηφιότητα. Πολύ ωραία. Ωραία. Και ο τέτανος πολύ κοντά, έτσι. Ναι.
Ναι. Πολύ κοντά ο τέτανος. Ναι. Υποψηφιότητα ο ταξιδιωτικός πράκτορ. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, σύντομη ιστορία με νέτο οκτάρι μελαχρινό. Είμαι στο Ηράκλειο της Κρήτης 18 για διακοπές. Ένα πρωινό πάω για καφέ με τα φιλαράκια σε παραλιακή καφετέρια. Καθώς βρισκόμαστε και έρχεται παρέα νέων, τις οποίες γνωρίζει ένας από τους φίλους μου. Γνωριζόμαστε με τα νέτα και ειδικά με το ένα εξ αυτών αρχίζει να υπάρχει μια έλξη. Εκεί που προχωράει η συζήτηση, κάποια στιγμή μου έρχεται να πάω τουαλέτα για ψηλό. Φεύγω και λέω ότι επιστρέφω σε δύο λεπτά. Όταν σηκώθηκα και πήγα στην τουαλέτα όμως, τα πράγματα σοβάρεψαν γιατί με έπιασε χοντρό. Μπαίνω τρέχοντας, αφήνω τον εαυτό μου ελεύθερο. Αλλά υπήρχε κάτι που δεν πρόσεξα. Δεν υπήρχε χαρτί στην τουαλέτα. Αναγκασμένος λοιπόν να ψάξω για σωτηρία, πάω στην άλλη μόνη γυναικεία τουαλέτα να πάρω και τι να δω μόλις βγαίνω από εκεί. Το νέτο που χαμουρευόμασταν ήταν εκεί και έκλαιγε από τα γέλια, ενώ εγώ αγωνιούσα να καθαρίσω τα απομιναριά. Εντάξει. Ναι. Οκ, ναι. Παίζει όμως γενικότερα η αφόδευση και ο απόπατος σαν ξεφτιλίκι. Ναι. Παίζει. Ναι. Τελείωσε το φαγητό μου, μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε. Εντάξει. Γιατί μας ένοιαζε. Ναι, πραγματικά. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να διαβάσουμε την ιστορία του κακού Μπελά. Εράσμους, Κρακοβία 2009. Καλά ξεκινάει. Απίστευτες δυσκολίες στο κέρασμα, καθώς οι ντόπιοι ήταν υποψιασμένες ότι εμείς οι ξένοι θέλαμε μόνο να πιούμε και να βατέψουμε. Αποφάσισα να βρω μόνιμο εντός εισαγωγικών νέτο. Άβολη στιγμή ένα, μια μέρα με φίλη έχοντας καταναλώσει άφθονο κρεμμύδι. Άβολη στιγμή δεύτερη, όταν αποφάσισε επιτέλους να μου κάνει την τιμή και έβαλα το χέρι μου εκεί που καίγεται πολύ, το λουλουδάκι της ήταν σαν την αφάνα του Βαλντεράμα. Για κάποιο λόγο τρομοκρατήθηκα και σκέφτηκα πως ίσως έχει δόντια που θα μου φάνε το χέρι. Ξάπλωσα, της είπα ότι θα κοιμηθώ, την επόμενη μέρα το τελείωσα. Ναι, κοίταξε, γενικότερα το λικοτόμαρο κάτω είναι awkward. Ναι. Δεν ξέρω αν σου έχει λάχει. Παλιά, Κώστα. Πολύ παλιά. Όταν ήταν της μοδός. Πολύ παλιά. Όταν, να το πω ανάποδα, δεν ήταν το ανάποδο της μοδός. Ναι. Να το πούμε έτσι. Ναι. Το παγοδρόμιο. Έτσι. Παλιά όμως πολύ. Λοιπόν, πάμε. Ο φίλος που γράφει ως η 7η πύλη του ανεξήγητου, ναι. AKA Θήβα. Μέσα Μαρτίου του μακρινού 2016, το νέτο μου με καλή σπίτι της, όπου διαμένει με τους οικείους της, μιας και απουσιάζουν εκτός πόλεως για κοινό μπαλαμούτι. Αφού υπογράφεται η πράξη, αποχωρώ προς τα ιδιαίτερα του σπιτιού Τσίτσιδος για να καθαριστώ. Και ξαφνικά, όπως λέει και ο Μέγας Κώστας Κούντος, ανοίγει η εξώπορτα και η πρώτη γνωριμία με τα πεθερικά μου είναι πιο κοντά από ποτέ. Ανοίγει η πόρτα, ένα παντελόνι και μια μπλούζα πέφτουν στο πάτωμα και ξεκινάνε τα τέσσερα πιο μαρτυρικά λεπτά της ζωής μου. Σκέψεις έτρεχαν, προσπαθούσα να σκεφτώ καλή έξοδο, αλλά τίποτα δεν ερχόταν. Οπότε ακούω, δεν είμαι μόνη και λέω τώρα πρέπει. Βγαίνω, στέκομαι μπροστά τους, σαστίζουν, με κοιτάνε, μένουμε έτσι για 10 δευτερόλεπτα και λέω Κώστας, χάρηκα να φεύγω. Η μάνα της μου ζήτησε να μείνω για καφέ, όσο ο πατέρας κοίταγε παγωμένος. Καθίσαμε δίπλα-δίπλα στον καναπή για 20 λεπτά χωρίς να μιλάμε. 6 χρόνια μετά είμαι ακόμα με τον Νέτο, μένουμε μαζί και μάλιστα κάναμε και πρωτοχρονιά όλοι μαζί οικογενειακά. Τίμιος και λογοτιμήτης. Ναι, βεβαίως. Και οι γονείς όμως σωστοί. Βεβαίως. Όπα λέει, κάτσε για έναν καφέ, δεν πειράζει. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν, άνθρωποι είμαστε. Βεβαίως. Γουστάρω που παίξαν δύο σκηνικά με γονείς που το πήρανε πολύ cool, με κόρη ειδικά. Ναι, με. Ναι, με. Λοιπόν, πάμε στην ιστορία του Γιώργου. Εννοείται. Πάμε. Του Λάμπρου Χούφτου, συγγνώμη. Okay. 2003, φαντάρος, παίρνω άδεια και η τότε κοπέλα μου έρχεται από Αθήνα στην γενέτειρά μου τη Δράμα για να με δει. Το βράδυ μένουμε στο σπίτι της γιαγιάς μου για να έχουμε περισσότερη ελευθερία κινήσεων. Κλεινόμαστε στο δωματιό μου, ανάβουμε μερικά κεριά και σβήνουμε τα φώτα για να αρχίσουμε μπαλαμούτι. Κάποια στιγμή, εκεί που αρχίζουμε να κάνουμε με τον έρωτα, νιώθουμε το δωμάτιο να φαίνεται πιο φωτεινό. Στην αρχή δεν δίνουμε σημασία. Δευτερόλεπτα μετά το δωμάτιο φωτίζεται ακόμα περισσότερο. Γυρνάω πίσω μου και διαπιστώνω ότι ένα μαξιλάρι έχει πάρει φωτιά από τα κεριά. Νερό δεν υπάρχει πουθενά δίπλα μας. Σαστισμένος δοκιμάζω να το σβήσω διπλώνοντάς το, αλλά αυτό λαμπαδιάζει ακόμα περισσότερο. Για μερικά δευτερόλεπτα έχουμε σκαλώσει και δεν κάνουμε τίποτα. Εν τέλει, ένα μέρος από το αίμα μου επιστρέφει στο πάνω κεφάλι, ο εγκέφαλος αρχίζει να επαναλειτουργεί και πιάνω το μαξιλάρι από κάτω στα δυο μου χέρια. Βγαίνω από το δωμάτιο και τρέχω στο μπάνιο, οπότε και καταφέρω να το σβήσω. Η γιαγιά μου που κοιμόταν στο διπλανό δωμάτιο δεν πήρε χαμπάρι τίποτα
Το επόμενο πρωί της έδειξα το μαξιλάρι και της είπα τι έγινε παραλείποντας τις γαργαλιστικές λεπτομέρειες. Δεν είναι ντροπιαστική όμως. Ναι, δεν είναι. Είναι ωραία ιστοριούλα. Ναι. Είναι φάση κίνδυνος, όχι τι έγινε. Θέλουμε ντροπή, ρε παιδί μου. Σωστό. Θέλουμε ντροπή. Σωστό. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε την ιστορία της κόμισσας του Φάμπρεγκας. Ναι, εννοείται. Πριν από περίπου 7 χρόνια και ενώ ήμουν φοιτήτρια στη συμπρωτεύουσα, αποφασίσαμε να βγούμε για τσίπουρα με συμφοιτητές σε γνωστό φοιτητομάγαζο της πόλης. Μαζί θα ήταν το τότε αγόρι μου, με τον οποίο δεν είχαμε κλείσει ούτε μία εβδομάδα σχέσεις. Με άγνοια κινδύνου παραγγείλουμε χύμα τσίπουρο. Να σημειωθεί εδώ ότι γενικά δεν μεθάω εύκολα, κάτι που είχα σχολιάσει σε παλαιότερη έξοδο στο τότε αγόρι. Μετά από αρκετά τσίπουρα και ενώ έχω γίνει σαν τον Νίκο Μίχα πριν τραγουδήσει το άδειο τάλογο, αποφασίζω να πάω τουαλέτα. Αλλά μάταια. Δεν μπορώ καν να σηκωθώ και προσφέρεται το τότε αγόρι να με βοηθήσει. Με πάει μέχρι την τουαλέτα και για το επόμενο τέταρτο εξωτερικεύω τον εσωτερικό μου κόσμο και γκρινιάζω λέγοντάς ότι θα πεθάνω. Ο Τίμιος με κρατάει, μου φέρνει καφέ να πιω, προσπαθεί να με ηρεμήσει και στο τέλος με παίρνει κυριολεκτικά σηκωτή και με πάει σπίτι όπου και ξεράθηκα στον ύπνο. Εννοείται ότι το γλέντι που έφαγα μετά από αυτό το περιστατικό κράτησε για όσο καιρό ήμασταν μαζί. Εντάξει. Εντάξει, πολύ καλό, μια χαρά. Ναι. Μπορεί να μπει, ναι. Πάμε. Άλλη ιστορία. Που υπογράφει ως Μούφα Productions. Μάλιστα. Καραντίνα. Η πρώην κοπέλα μου πονάει και μάλιστα κλαίει από τον πόνο. Την προτρέπω να πάρει ντεπών. Αυτή με αποπέρνει ότι δεν θέλει να παίρνει χάπια για ψιλοπίδημα, αφού έτσι κι αλλιώς ο πόνος προέρχεται από μάτιασμα. Το συζητάμε αρκετή ώρα, είναι ανένδοτη. Τελικά την πείθω να πάρει ντεπών και όταν ο πόνος περνάει, μου λέει ότι φταίει το τρίωρο ξεμάτισμα που της έκανε η μάνα της. Μετά από ένα μήνυμα. Τρίωρο. Ναι. Μετά από ένα μήνυμα τσακωμού, μου είπε ότι ο λόγος που δεν πιστεύω όπως αυτή είναι το γεγονός πως δεν το νιώθω καθημερινά όπως αυτή, σαν να μου λέει δεν είσαι τόσο ωραίος και δεν ξέρεις. Τελικά της είπα να μην ξανασυζητήσουμε ποτέ για αυτό το θέμα, πλέον χωρισμένη, οπότε σκέφτομαι να κάνω πισωγύρισμα. Όποτε σκέφτομαι να κάνω πισωγύρισμα, σκέφτομαι αυτή την ιστορία και μετανιώνω. Ναι, εντάξει. Ωραίο το τρίωρο μάτιασμα. Ναι. Ξεμάτιασμα. Γιατί έχει κολλάς βαρέα, έτσι, δεν είναι. Φαντάσου το χασμουριτό, ας πούμε. Ναι, βέβαια. Αλλά δεν είναι awkward. Δεν έχει τροπή. Δεν είναι awkward, όχι. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, κοιτά, έχει πολύ ωραίες ιστορίες. Δεν είναι ότι απλά θέλουμε ένα συγκεκριμένο στοιχείο, ψάχνουμε σήμερα. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια είναι αυτό. Λοιπόν, πάμε στην ιστορία που μας έχει στείλει ναι. Αναμνήσεις μιας φέισα είναι η υπογραφή. Ωραία. Πριν περίπου 10 χρόνια είμαι με την τότε κοπέλα μου στο σπίτι της. Οι γονείς έχουν φύγει για σοκού στο εξοχικό και ξέρουν ότι θα μείνω σπίτι τους. Ο πατέρας, τον οποίο έχω δει μία φορά για 2 λεπτά, γυρίζει εσπευσμένα λόγω δουλειάς και δεν ενημερώνει. Χτυπάει το κουδούνι και τρέχω στην τουαλέτα ενώ είχαμε έρθει πιο κοντά στο σαλόνι. Περιμένω να φύγει, αλλά δεν. Έρχεται η κοπέλα μου να μου πει να βγω, αλλά της λέω ότι το παντελόνι μου είναι στο σαλόνι, μου το φέρνει και περνά τα 5 πιο αμήχανα λεπτά της ζωής μου. Εντάξει, περίπου μοιάζει με την άλλη ιστορία, αλλά χωρίς τη συνέχειά της. Ναι. Προηγούμενη. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Λοιπόν. Πάμε. Νίκος Γκαγκαβαδίας. Ναι. Χερσόνησος, Κρήτης, 2014. Έχω πάει μόνος μου να ακονίσω το Greek καμάκι μου και βλέπω μία μόνη τουρίστρια σλαβικής κατά τα φαινόμενα καταγωγής με στήθος που αψηφούσε τον νόμο της βαρύτητας. Εδώ είμαστε, λέω. Της πιάνω την κουβέντα, όλα καλά, μου λέει πάμε και σε ένα άλλο μπαρ λίγο πιο πέρα. Το μπαρ ήταν καραόκε μπαρ. Για όσους δεν το ξέρουν, οι Ρώσοι λατρεύουν το καραόκε, εγώ πάλι καθόλου. Το ναι, το λέει ένα τραγούδι, εγώ τη χειροκροτώ και εκεί που κοιτάζω το ρολόι μου για πολλωστή φορά μου λέει εσύ δεν θα τραγουδήσεις κάτι. Τελικά με πείθει να πω το You're just too good to be true. Οι θαμώνες με έβλεπαν και γελούσαν, καθώς η δική μου φωνή κάνει μόνο για πάγκο με μαρούλια στη λαϊκή, τη σωστή, όχι αυτή με τα βιολογικά. Τουλάχιστον έχω να πω ότι το ναι, το εκτίμησε αυτή την αυτοταπείνωση και την αντάμυψε γενναιόδωρα σε μια γειτονική παραλία μερικές ώρες αργότερα. Και ένας πρωτότυπος τρόπος πεσήματος, όχι απαραίτητα εξευθελιστικός. Πηγαίνοντας από Χανιά Ηράκλειο με 2 φίλους και 3 ελεύθεροι, μας προσπερνάει ένα αγκαζιάρικο οκτάρι. Στον ένα ήρθε η έμπνευση να τη γνωρίσουμε και κάναμε το εξής. Γράψαμε σε μια κόλλα χαρτί που είχαμε συντονίσει στο τάδε όνομα συχνότητας. Συγγνώμη. Που ήταν ο σταθμός που έπαιρνε στο αυτοκίνητο. Της κάναμε προσπέραση, εγώ κολλάω το χαρτί στο παράθυρο για να το δει. Παίρνουμε τηλέφωνο στο σταθμό και ζητάμε να αφιερώσουμε το επόμενο τραγούδι στην Κοκκινομάλα με το Ford Focus που οδηγεί έξω από το ρέθυμα στο ρεύμα προς Ηράκλειο. Το ρέτο σταμάτησε λίγο μετά την αναχώρηση. Σταμάτησαμε και εμείς και γνωριστήκαμε. Δεν έγινε τίποτα, αλλά βρήκε την προσέγγιση μας πολύ έξυπνη. Μάλιστα. Τι σχέση είχε όμως με awkward όλο αυτό? Τίποτα. Τίποτα. Δεν είχε τίποτα. Μπράβο τους τα παιδιά. Ναι.
Ωραία, αλλά ψάχνουμε κάτι. 2006 Λάρισα. Πηγαίνω με καινούργιο αίσθημα σινεμά. Αυτή η ρομαντική γατούλα θέλει να δούμε μία ιδία. Εγώ, Λέση, θέλω να δούμε Μπαρμπαρόκι. Ταυτόχρονα περιμένω Πόρτο Μαριτίμο 47 χρόνια συνεχόμενα άσος. Μετά το Ρόκι, λοιπόν, εκείνη ξενερωμένη. Ναι. Τι. Δεν έχουν μπει. Συνεχίζω. Μετά το Ρόκι, λοιπόν, εκείνη ξενερωμένη μου κάνει κόγξες. Εγώ βρίζω που η Πόρτο βγήκε 0-0 και τότε εκείνη με πιάνει από το χέρι και με πηγαίνει στο πάρκινγκ. Αρχίζει τα προστιχόλογα και γονατίζει. Αφού τελειώνει αυτό που αρέσει, σηκώνει το κεφάλι, με κοιτάει στα μάτια και λέει: αχ, φάγαμε και σήμερα. Θα ντρέπομαι για πάντα που έχασα 2.500 για το 1.20 της Πόρτο. Λέω: ζήσεις. Και με αυτή την ιστορία πάμε σε δελτίο. Πολιτικό ειδήσιο, τραγουδάκι και επιστρέφουμε για να διαβάσουμε όσες περισσότερες προλάβουμε. Λοιπόν, πάμε. Τελευταίο ημίωρο. Ό,τι προλάβουμε. Ό,τι προλάβουμε. Πάμε. Έχει μια ιστοριούλα εδώ, ωραία. 18 χρονών. Ναι. Ναι, τουτάκι φλεγμονή. Ναι. 18 χρονών λείπουν οι δικοί μου. Έλα σπίτι μου, λέει, μονοκατοικία. Πάνω στη φάση γυρνάνε οι δικοί της, με κλείνει στην ντουλάπα και πάει στην κουζίνα. Πήγε να βοηθήσει με τα ψώνια της, λέει ο πατέρας της. Για κάποιο λόγο, τρία μετά αρχίζει καυγάς τρικούβερτος, βρυσίδια, άγαρμπες κινήσεις, καρέκλες τρίζουν, τραπέζια γυρνάνε ανάποδα. Αυτή ρουλιάζει, φεύγω και ακούω την εξώπορτα να κλείνει. Μένω μόνος ημίγυμνος στην ντουλάπα, ακούγοντας τον υπόλοιπο τσακωμό και παρακαλώντας τα βήματα που ακούω να μην φτάσουν στο δωμάτιο. Εν τέλει, πήδηξα από το δίμετρο μπαλκόνι και πήγα σε κάτι χωράφια να τη βρω. Τίμια ιστορία. Ωραία. Ναι. Λίγο σπούκι, ωραία. Ναι, και έχει και το ξεφτιλίκι. Δεν έχει το ξεφτιλίκι. Ναι, έχει το awkwardness μέσα. Σωστό, σωστό. Λοιπόν, πάμε, σαν επιφάνειο. 2001 έως 2005 φοιτητής στη Θεσσαλονίκη, κολλημένος με τη μάνια, αλλά δεν τολμούσα ποτέ να της το πω. Να βγαίνω που βγαίνει με την παρέα της για να τη βλέπω, όλοι μαζί κοινή παρέα, ταξίδια, πάρτι. Ώσπου στο τέταρτο έτος, ένα από τα τελευταία μαθήματα, μου λέει ο κολλητός μου: μίλα της επιτέλους. Στη μέση της Εγνατίας, λοιπόν, της κάνει ερωτική εξομολόγηση και αυτή μου απαντάει: και εγώ τι θες να κάνω. Ένιωσα τόσο αμήχανα και ντροπή που της μίλησα και απαντάω: έτσι σου το είπα. Και απαντάει: α, καλά, και φύγε. Πω, πω, πω. Ναι, αυτό είναι. Εντάξει, δεν έχει το τόσο το. Ναι, awkwardness έχει, ναι. Ναι. Έχει. Επαναστάτης Μπολσονάρος. Φιλοξενώ αδερφικό φίλο από Θεσσαλονίκη με την τότε αραβωνιαστικιά του. Γυρίζουμε σπίτι σε ημιλιπόθυμη κατάσταση. Εγώ, ο φίλος μου και ο βλάκας, ο κολλητός μου έρχεται. Ευτυχώς ξάπλωσα με τα ρούχα και με το χέρι σε thumb up. Πιπηλάει τον αντίχειρά του ακουμπισμένο στη ζώνη του παντελονιού μου. Προσπαθώ να τον διώξω για να κοιμηθούμε λίγο. Μπαίνει στο δωμάτιο η αραβωνιαστικιά του για να του πει να πάει να ξαπλώσει και μας βρίσκει όπως μας βρίσκει. Τι να εξηγήσεις και τι να πεις. Μια τίμια και μια μικρή πλήν όμως τίμια ιστορία. Ναι? Έτσι. Νομίζω μπαίνει υποψηφιότητες. Ναι, συγγνώμη. Παντελής. Προσπαθώντας να πετύχω βελούδινο χωρισμό, της είπα να χωρίσουμε επειδή θα έφευγε η Αγγλία. Η πιο κατάλληλη στιγμή για να γίνει ήταν αμέσως μετά τις εξετάσεις για γλώσσα, ελπίζοντας ότι είχε περάσει. Μια εβδομάδα μετά, αφού δεν είχε περάσει, και όταν μου τηλεφώνησε να το συνεχίσουμε από εκεί που τα αφήσαμε, απάντησε ότι δεν αλλάζει κάτι. Παρομοίως, ένα χρόνο μετά, όταν πήγα ξανά για βελούδινο χωρισμό με έτερη πρώην, της είπε ότι θα έφευγα εγώ για επαρχία. Πλέον, όχι μόνο δεν έφυγα, αλλά δουλεύουμε στο ίδιο νοσοκομείο της Αθήνας. Ντρέπομαι για τις δικαιολογίες μου, πόσο καλά τα είχα σκεφτεί όλα. Ναι. Ναι. Πάμε. Κρυονέρη Καστίγιο. Συγγνώμη. Πρώην Νέτο, επέμενε να φιληθούμε έπειτα από άγρια επιδρομή και τον δύο σε επιτόγυρα με σπάταλο το τζατζίκι. Ήξερα ότι ήταν κακή ιδέα, ωστόσο είπα να το δοκιμάσω. Δεν είχα φανταστεί την πόχα, ειλικρινά πήγα να λιποθυμίσω πόσο με τιμέ μου, που παρά την αηδία δεν είπα τίποτα και στο τέλος κέρασα. Όπως πρέπει άλλωστε. Ναι. Νομίζω πως ναι. Όπως πρέπει άλλωστε. Και μπράβο του. Λοιπόν, Γιώργος. 2017, κάπου στο Ρέθυμνο, εγώ όντας φοιτητής, ενώ είμαι ευπαρουσίαστος, γενικά έκανα κάποιες μόνο guest εμφανίσεις ερωτικές παρεκτροπές. Σε γνωστό μαγαζί του Ρεθύμνου, λοιπόν, σε έξοδο με τις επί τετραετίας φίλες μου, η μία τίμιο 7,5, πάντα κάτι έπαιζε μεταξύ μας, αλλά ποτέ δεν είχε γίνει. Πίνουμε πολύ, ερχόμαστε κοντά. Συγγνώμη. Με πιάνει και με πάει στις τουαλέτες. Εκεί λοιπόν αρχίζει την εργολαβία και κάποια στιγμή ακούω κάτι ήχους και λέω: πω, πόσο πρικισμένος είμαι. Η κοπέλα δεν είχε ενθουσιαστεί, απλά έκανε με το πάνω μου. Και όταν λέω πάνω μου, εννοώ παντού. Δεν το συζήτησαν ποτέ ξανά από τότε. Μάλιστα. Ναι.
Okay. Ναι, δύσκολο. Δύσκολο, ναι. Μάιος 18, ιστορία του Αντώνη. Κανονίζω ραντεβού με μια κοπέλα από το Tinder. Βγαίνουμε για ποτό και πάει πολύ καλά. Βγαίνοντας από την πυραρία σε σχετικά κεντρικό σημείο της Αθήνας, αρχίζουμε να φασωνόμαστε. Το ένα φέρνει τ' άλλο και σε επόμενο σημείο μιας πλατείας μου κάνει αυτό που κάνω στον εαυτό μου από μικρό παιδί. Κανάδης. Αποδείχθηκε δυνατός καρπός και μου φεύγει το υγρό πυρ στο παντελόνι. Το πρόβλημα ήταν ότι είχα παρκάρει αλλού και έπρεπε να μπω στο μετρό για να πάω στο αμάξι μου. Η ώρα ήταν 12 και πρέπει να μπω στο τελευταίο μετρό της βραδιάς. Σκουπίστηκα λίγο στο διπλανό από το σταθμό Everest και μετά μπήκα σε ένα γεμάτο μετρό με ζακέτα μπροστά στο ευαίσθητο σημείο για να μην φαίνεται ο λεκές. Εντάξει. Εντάξει, οκ. Okay. Εντάξει. Ψάχνουμε όμως αυτή την ιστορία που νιώθεις τον άλλον και έχει νιώσει πολύ άσχημα και περνάει αυτό προς τα έξω. Ναι. Τίμιες όλες αυτές, έτσι, και ευχαριστούμε τον κόσμο. Είναι ναι. Τίμιες. Αλλά να είναι 4-5 που έχουν ξεχωρίσει, έτσι. Αλήθεια. Μου πάω να ακούσω την ιστορία του Άκη. Ήμουν με την κοπέλα μου και νυν γυναίκα μου. Περνάμε ένα σουκού στο σπίτι μου. Το πρωί την παίρνω τηλέφωνο ότι έχουν κλέψει το σπίτι της. Πάμε πρώτη. Ναι, μα δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Σε έχει κολλήσει ο λαιμός μου. Συγγνώμη. Ένα σπίτι άνω κάτω. Ξαφνικά με πιάνει κόψη μου, πάω τουαλέτα και γεμίζω το λεκάνη μέχρι πάνω. Ξαφνικά καταλαβαίνω το καζανάκι δεν λειτουργεί, βγαίνω έξω κύριος, έχουν έρθει οι γονείς της και τα δύο αδέρφια της. Ο αδερφός της φωνάζει: δεν μας κλέψανε μόνο, μας χάσανε κιόλας. Έχουν έρθει και δύο αστυνομικοί, είμαστε όλοι στο σαλόνι και είναι η άβολη στιγμή που πρέπει να εξηγήσω στα μελλοντικά πεθερικά μου, κουνιάδους μου και αστυνομικούς τι έχει γίνει. Εντάξει, ωραία. Δύσκολο κι αυτό. Είναι δυσκολούτσικο, ναι. Είναι δυσκολούτσικο. Δημήτρης 1994. Είμαι με τη σημερινή γυναίκα μου, τότε κοπέλα μου, στο σπίτι της. Μου είχε διαβεβαιώσει ότι θα ήταν άδεια αφού οι γονείς της θα έλειπαν για Σαββατοκύριακο. Αφού κάμαμε τον έρωτα, εγώ σηκώθηκα, πήγα να πετάξω προφυλακτικό στην τουαλέτα, φορώντας μόνο να ξεκούμπω το πουκάμισο. Όπως πολύ καλά φαντάζεστε, η πόρτα άνοιξε και ήταν η ώρα που συναντήθηκα για πρώτη φορά με τον πεθερό μου. Εδώ να σημειώσω ότι σε θέματα αμηχανίας ο Ben Stiller στο Meet the Parents μπροστά μου είναι super cool. Ευτυχώς ο πεθερός μου δεν έχει σχέση με τον Ντενίρο στην ίδια ταινία και σπάει το πάγο με την εξής θεϊκή ατάκα. Επειδή είμαι πολύ νέος για να γίνω παππούς, ελπίζω στο χέρι σου να είναι όλα τα παρολίγο εγγόνια μου. Σήμερα είναι από αυτά που τα θυμόμαστε και γελάμε, αλλά εκείνη την ώρα ήθελα να βρω την πιο βαθιά τρύπα στη γη να σκάψω και να χωθώ μέσα. Φίλε, respect μεγάλο στους πεθερούς σήμερα. Ναι. Ναι, αυτός είναι μέσα υποψηφιότητα γιατί έχει να κάνει και παρουσίαση. Έτσι. Και όχι μόνο αυτό, αλλά πραγματικά εγώ δίνω το respect στους άντρες οι οποίοι, ρε παιδί μου, είναι τόσο ανοιχτοί με το sex life της κοπέλας τους. Και εντάξει, έτυχε ένα ατύχημα, αλλά εντάξει, δεν θα το κάνουμε και κόλλο στο ζήτημα. Ναι. Δηλαδή, μπράβο. Τι έπαθες, ρε Γιάννακο? Δεν ξέρω τι έχω πάθει. Έχει πολύ διάβασμα, κολλάει ο λαιμός. Πάμε. Είμαστε με μάσκα. Τι να κάνω. Πρέπει να βάλουμε τη μάσκα να έχουμε ένα νερό δίπλα και να πίνουμε ή δεν ξέρω τι. Λοιπόν. Το θέλει το νεράκι του, αν κάνει ανάγνωση. Πάμε, ναι. Δεν έτυχε σε μένα, αλλά στον κολλητό μου, λέει ο φίλος μας, την έχει στείλει. Πρώτη φορά σε οίκο ερωτικής εκπαίδευσης κάπου κοντά στα 17, ενώ καθόμαστε στο σαλόνι, βγαίνει η καλή κυρία και με συνοπτικές διαδικασίες μας μοιράζει στις αντίστοιχες πόρτες. Ήμασταν 4. Και ενώ έχουμε ανοίξει όλες τις πόρτες και ετοιμαζόμαστε να μπούμε στο δωμάτιο, ακούει τη φωνή της κυρίας να λέει στον κολλητό μου: όχι εκεί, αγόρι μου, εκείνη η ντουλάπα. Καλό. Ωραία, ωραία ιστορία. Ωραία ιστορία. Λοιπόν. Ανάρχερος Μικονιάτης. Απρίλιος 13, εποχές Νέας Ιωνίας, του σχολείου ημέρες ζόρικες. Μέχρι που εμφανίστηκε η καστανόξανθη παρουσία από το Α2. Δημοφιλής, αριστούχα, με εμφάνιση μοντελικιά από τα 13 της, έμοιαζε γκράντε σχολικό εφηβική καψούρα. Το έπαιζε. Το έπαιζε και καλά γοητευμένη, κάνοντας κατά καιρούς κομπλιμέντα για την ευγένεια, τις επιδόσεις στα μαθήματα, τη μνήμη ελέφαντα, ενώ είχε και πονηρές χαιρετούρες στη γυμναστική. Προφανώς ήξερε πως είχα δαγκώσει λαμάρινα και ήταν αποφασισμένη να με κάνει να σκουριάσω. Και φτάναμε στο ξεφτιλίκι. Όλο το γυμνάσιο ήμασταν εκδρομή στο Ναύπλιο. Στο λεωφορείο της επιστροφής γίνεται παζουλισμός. Εγώ ήσυχο στη θέση μου, με τις εικόνες της ιστορικής πόλης να μαγεύουν το μυαλό και με το φόκου στην τελευταία φυλάδα του παλιού Ορθόδοξου γκολ με τα επινίκια για τον μπασκετικό Παναθηναϊκό, που μερικές ώρες νωρίτερα έκανε στο ΑΚΑ το 2-1 επί της Μπαρσελόνα στα play-off της Ευρωλίγκας.
Κάποια στιγμή, όταν μερικοί δημοφιλείς συμμαθητές ξεκίνησαν γλέτη με τις μουσικές από το ραδιόφωνο, η τύπησα σηκώνεται και τσιφτετελειάζεται. Σε συνεννόηση με άλλους που ήταν στο κόλπο, με πλησιάζει και ειλικρίνεται προκλητικά μπροστά μου. Το θέαμα αμήχανο και εγωιτευτικό. Τα δίνει όλα, επιστρέφει στη θέση της και σαν σιρήνα συνεχίζει να προκαλεί με φυλάκια τα κλασικά υπονοούμενα του στυλ σε θέλω. Λίγο μετά, κάποιος καθήμενος μπροστά μου συμβουλεύει και καλά για το κάλεσμα που θα την έκανε να λυγίσει. Εγώ, αθώος και αμαθής στα σόκινγκ, κάνω το λάθος να ακολουθήσω τη συμβουλή. Αφού τέλεσα την πράξη αυτοχειρίας με τα δύο δάχτυλα και τη γλώσσα, εκείνη το έπαιζε παρεξηγημένη και δίθεν θυμωμένη. Αφού κατάλαβα ότι εξαπατή την νευριάζω, τη λέω στον μπροστινό μου και το χτυπάω από πίσω με την εφημερίδα. Παράλληλα, light πινελίκια πέφτουν βροχή και συντελείται ένας κωμικοτραγικός εικονικός καυγάς. Η τύπης απολαμβάνει το θέαμα και κρυφά αρχίζει να γελάει. Μόνο popcorn δεν έφερα, φτάνουμε Αθήνα. Όντας ακόμα πικραμένος και έχοντας γίνει φούκινο, ζητάω εξηγήσεις. Εκεί, συγγνώμη, έρχεται το τελειωτικό χτύπημα. Με την ίδια να πετάει ομά το άκυρο και την αλήθεια γύρω από την πλεχτάνη που έστησε. Ένας μεγάλος προφηβικός όρατας τελείωνε με τον πιο δυνατό τρόπο. Ναι, εντάξει. Κρίμα. Ναι. Εντάξει. Κρίμα, κρίμα. Είναι από αυτές που σε κάνουν να κόψεις και μουστάκι, Γιάννη. Ναι. Έτσι όπως το κακούω. Ναι, ναι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Κάποιες έχετε δεύτερες ιστορίες. Εντάξει, ας μην τις διαβάσουμε καλύτερα. Όχι δεύτερες, παιδί μου. Εντάξει, αφού στείλανε, θέλω να διαβάσουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο. Ναι. Γόγολος Τριάδης Κουνενάκης. 2015. Είμαι 25 και μόλις έχω χωρίσει. Είμαι χαρούμενος γι' αυτό και καλώς στο σπίτι μια φίλη να αράξουμε και να δούμε ταινία. Μετά από αρκετά ποτά, ερχόμαστε κοντά και η φίλη γονατίζει να αμυηθεί στις ζαχαροπλαστικές μου ικανότητες. Λίγα λεπτά μετά, αφού το γλάσο έδεσε σε αρκετά σημεία του σώματός της, πήρα λίγο από το γλάσο με τον αντίχειρα και με αυτό σχημάτισα μια καμπύλη γραμμή στο μέτωπό της, λέγοντας με φωνή Ραφίκη «Σύμπα!» Έχω να τη δω από τότε. Ναι, ναι. Awkward για την κόμενα αυτό. Ναι. Ναι. Αυτός τίμιος για μένα, εντάξει. Ναι. Έκανε το tribute στην αγαπημένη του τεπέδικη σωστό, ταινία. Σωστό, σωστό. Ναι. Ο Χάρης Μαδιός μας έχει στείλει το εξής. Η πιο δραπιαστική στιγμή μου συνέβη σε μεγάλη Ευρωπαϊκή Μητρόπολη που διαμένω το καλοκαίρι πριν την έναρξη πανδημίας. Μετά από ένα όμορφο απόγευμα Παρασκευής και μετά τη δουλειά, καταλήγω σε γνωστό μπαρ εστιατόριο της περιοχής με αρκετούς φίλους. Τελειώνω τη βάρδια μου κόβοντας φορτωτική ενός τίμιου εφταριού και καταλήγουμε στην κρεβατοκάμαρά μου. Ενώ όλα πήγαιναν καλά, ξαφνικά ένιωσα το σκύλο μου δίπλα στο κρεβάτι. Αν και αρχικά δεν έδωσα σημασία, μετά συνειδητοποίησα ότι δεν τον έχω ταΐσει όλη μέρα. Πετάχτηκα από το κρεβάτι και όπως ήμουν έτρεξα να του βάλω κάτι να φάει. Γύρισα, ολοκλήρωσα, η τύπησα ξενέρωσε φούλε εκείνη τη στιγμή, αλλά ξανακέρασα. Ωραίες ιστορίες, αλλά δεν έχει αυτό που ψάχνω. Ναι. Καλοκαίρι του 12, άλλος φίλος, έχω φύγει. Συγγνώμη, εγώ 23, έχω φύγει με 19χρονη και πολλά υποσχόμενη σε νησί των Κυκλάδων. Παράλληλα, υφίσταται κι άλλο νέτο μεγαλύτερο από μένα από την ίδια περιοχή που λόγω συνθήκων έχουμε κάνει μονομεράς καλοκαιρινό time out. Σε μεσημεριανή μου σχέση, το κορμί ανακαλύπτει πρόστιχο υλικό στο κινητό μου με το προϋπάρχον νέτο. Ξυπνάω, το κορμί άφαντο. Ανυποψίαστος βγαίνω για καφέ και χαζεύω το πλοίο της γραμμής που αναχωρεί από το λιμάνι. Σηκώνω κινητό να την πάρω και απαντάει από το κατάστρωμα, αποκαλύπτοντάς μου τηλεφωνική γνωριμία τους. Νιώθω τρόμο, θέλω υγεία να με καταπιεί. Την επομένη γυρίζω Αθήνα φτωχός και μόνος cowboys. Το story μαθεύεται στα στέκια. Κόσμος διαφόρων ηλικιών με κοιτάει και γελάει. Ναι. Ντροπή, ναι. Ναι. Άλλο μήνυμα, Γιώργος. Πιο πολύ όμως απογοήτευση. Ναι. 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 Πότε θα κληρώσουμε? Σε λίγο. Ωραία, ωραία. Σε λίγο. Ο παιδιά ράμα για 05 atyahoo.gr. Είπαμε. Λοιπόν, πάμε. Γιώργος, Πανεπιστήμιο Ιταλίας, σκέφτομαι να την πέσω σε μια βοηθό του καθηγητή μου, ο οποίος έχει κι άλλον ένα βοηθό. Πάω στο τμήμα και καλά για ερώτηση για το μάθημα. Βλέπω τον Νέτο, της λέω πως να πάμε για κανένα ποτάκι μια μέρα και μου λέει ευχαρίστως, αλλά δεν ξέρω τι θα πει ο αραβωνιαστικός μου. Τότε βγαίνει ο άρεμ βοηθός από το γραφείο. Α, νάτος, καταφωνεί. Τι γίνεται εδώ, λέει. Να ανοίξει γίνα με καταπιείλε. Λέω, τίποτα, ρώτησε την αραβωνιαστική σας να βγούμε, αλλά δεν ήξερα ότι είναι αραβωνιαστική σας. Χαμογελάνε και μου λέει, έτσι δεν θα το περάσει το μάθημα όμως. Τίμοι όλοι. Ναι. Εντάξει. Έχει ο Κόρντνες, ναι, ωραίο. Έχει, έχει.
Αλλά το σώσανε στο 90. Σωστό. Το σώσανε στο 90 με περίσσευμα χαρακτήρα όλοι. Ναι. Λοιπόν, 7 Ιανουαρίου 2011, μία σειρά από ντροπές που χαρμάλωνε ευτυχή κατάληξη. Λέει ο Πανκούνελος, ένας γάτος παντός καιρού. Για κάποιο ανεξήγητο λόγο έχουμε βγει μπουζούκια μια μεγάλη παρέα φροντιστηριακή. Εγώ εκείνη τη μέρα ανακάλυψα το ουίσκι και εκείνο εμένα. Όλα έβαιναν καλώς μέχρι να φύγαμε το τραπέζι, όπου κυριολεκτικά με το που σηκώθηκα συνειδητοποίησα ότι ήταν παντελώς αδύνατο να μετακινηθώ. Βρίσκω ως καλύτερη λύση να περάσω κάτω από όλο το τραπέζι και προφανώς μου έρχεται να ξεράσω και το κάνω στα πόδια όλων των συνδετημόνων. Μετά από μπόλικες μηχανογραφίες διάφορων πιο ξεμέθιστων, με βάζω σε ένα ταξί με ένα νέτο με το οποίο καβλάντιζα και χαλβάδιαζα όλο το βράδυ. Η εντολή δίνεται του πα νέο κόσμο. Φτάνοντα προ τα εκεί, καταλαβαίνω ότι είμαστε γείτονε. Η κοπέλα βγάζει να πληρώσει και εγώ, αδυνατώντα να ελέγξω την παρόρμηση, πιάνω το χαρτονόμισμα από το χέρι της και με φωνή 4 και κάτι ψηλά λέω: ο άντρα πληρώνει! Και δίνω τα λεφτά στον μάλλον αμήχανο τα ρήφα. Για κάποιο ανεξήγητο λόγο, το νέτο εκείνο, μέχρι και που δώσαμε πανελίνη, συνέχιζε όχι μόνο να μου μιλάει, αλλά και άλλα, όχι και τόσο αθώα πράγματα. Ωραία ιστορία. Καλό, ε! Μπαίνει. Καλό, καλό. Μπαίνει. Καλό. Μπαίνει, μπαίνει. Ναι. Πρέπει να είναι το 2012, λέει ο Μπαρμπαγής Μαδιά μου, όταν είχα σχέση εντός εισαγωγικών από απόσταση. Ενώ δούλευα σε γνωστό κέντρο διασκέδασης επαρχίας, μπουζούκια δηλαδή, και φλερτάρω χωρίς μέλλον και πουλάω παπά σε πελάτες και συναδέλφους. Ένα βράδυ, αφού έχω κολλήσει σαν βδέλα σε μια πολύ δεκτική στα κομπλιμέντα παρουσία και όλα πάνε καλά, εμφανίζεται η πρώτη φωνή που μου είχε ρίξει άκυρο αμέτρητες φορές να μου χαλάσει τη φάση λογικά. Εννοείται ότι τα κατάφερε. Αφού έμεινα μπουκάλα της, την έπεσα χύμα. Και με ακράδαντα επιχειρήματα ότι αυτή φταίει που δεν και οφείλει να με αποζημιώσει με τον ίδιο τρόπο, συμφωνούμε να βρεθούμε το επόμενο βράδυ σπίτι της. Μαντέψτε τι έγινε την επόμενη μέρα. Ήρθε η σχέση μου εντός εισαγωγικών να μου κάνει έκπληξη στο μαγαζί που δούλευα. Εννοείται μη χελούσε κρύος υδρότας όλη νύχτα και όχι άδικα, καθώς ήρθε η πρώτη φωνή για τα κανονίσματα. Εγώ σαβαρή σεντερφόρ έμεινα ατάραχος και λέω θα τις γνωρίσω, σκεπτόμενος ότι η φωνάρα είναι γάτα και θα το καταλάβει. Αφού έκανα τις συστάσεις, η αηδός είπε: καλέ, αφού την ξέρω, χθες μου τη γνώρισες. 0-3 σε κλάσματα δευτερολέπτου. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πάμε. Πού έχω μείνει? Εδώ. Όσες μας παίρνει, να πούμε. Δεν ξέρω, όσες προλάβουμε. Όσες προλάβουμε. Πάμε. Στράτλι, Στραντιβάρι σου. Έπαιξα μπάτσες με το ζηλιάρι πρώην ενός νέτου, το οποίο έψινα ένα Σάββατο βράδυ τη μέρα που πήρε ο Παπαρίζου την κούπα σε μπαρ στο Θησίο που δούλευε ο κολλητός και με ήξερε και ο νυχτοφύλακας, μας μαζέψανε ξεφτύλα. Λίγες μέρες μετά την έχω πάει εκεί ξανά να έχω άπλα στα ποτά μπας και έχω αβάτζο στο μετά. Καθόμαστε έξω, ο κολλητός στο μπαρ και μπροστά του άλλος κολλητός για χάζη και συμπαράσταση. Με εκείνη μιλάμε τρυφερά, χαδάκια, γελάκια, ποτά και ξαφνικά ένας τύπος και έτσι στέκεται από πάνω μας. Έχουμε παραγγείλει, λέω εγώ. Καλώς το παιδί, λέει αυτή. Αυτός κάθεται για ένα, όπως αποδείχθηκε, εγκομενικό debate για να διαλέξει κυρία που δεν μπορούσε να αποφασίσει, όπως είπα αργότερα. Κάποια στιγμή ο άλλος πάει τουαλέτα και ρωτάω: τι σου είναι αυτός? Ό,τι μου είσαι και εσύ, μου λέει και εξηγεί. Σηκώνομαι και πάω στους κολλητούς μέσα, εξηγώ τι παίζει και οι τύποι κλαίνε γοερά από τα γέλια πριν φωνάξουν το λιτσάκι που είναι πρόθυμο και μου έχει αδυναμία, λένε, για να μην πάω μόνος μου στο σπίτι. Ιστερόγραφο. Η τύπησα με τον άνω που συνέχισε να κάθεται στο μαγαζί χωρίς ποτέ να επιστρέψω εγώ, έλαβαν ένα ωραίο λογαριασμό κλείσμα στο τέλος της βραδιάς, αφού συνέχισαν να παραγγέλνουν κάτι γκουρμεδο ποτά που μας έφτιαχνε ο κολλητός, τζάμπα για μένα 15 ευρώ το ένα για εκείνους, που δεν υπήρχαν στον κατάλογο και έφυγαν με βιασμένες τσέπες αφού πλήρωσαν και τα δικά μου, ενώ εγώ είχα ήδη φύγει με το λιτσάκι. Μπόνους, βδομάδες μετά την κυνηγούσα βρίζοντας ένα πεζόδρομο να μου δώσει πίσω το φούτερ μου που κράτησε για να πατσίσει τα ποτά που πλήρωσα μισά-μισά, γιατί ο άλλος ήταν και τσέτλεμαν. Ωραίο story. Ε? Ναι, δεν έχει τόσο... Ναι, έχει και ο Κούρντνες. Έχει, έχει. Έχει, αλλά το γύρισε. Έχει. Έχει, λες. Μπαίνει. Είναι καλή, είναι δυνατή. Ναι, ναι. Τζιοβάνι Βαν Σπρόχτον. Είμαι με νέτο εννιάρι με το οποίο είμαστε στα πρώτα μέλια. Είμαστε για χαλαρή μπύρα, ενώ το βράδυ θα τελειώσει σπίτι της, στο οποίο είναι αδιανό από γονείς. Δεν υπάρχει τίποτα να δείχνει ότι το βράδυ δεν θα κυλήσει όμορφα. Μετά και το δεύτερο μπυρόνι, αποφασίζω κακώς, όπως θα καταλάβετε, να δοκιμάσω walk. Τι walk? Τι? Walk. Walk, W-O-K.
παραδόξου, εγώ πάντα ενώ πάντα καταβροχθίζω το φαγητό μου, δεν καταφέρω να το τελειώσω και αυτό ήδη με παραξέμψε. Παρόλα αυτά, έχουμε γυρίσει σπίτι νέτου και χαλβαδιάζουμε με ταινία. Κερνάω και τίποτα δεν δείχνει να μου χαλάει την υπέροχη βραδιά. Όμως το φαγητό που κακώς είχα δοκιμάσει είχε άλλη άποψη. Μετά από πολλαπλά κεράσματα ξαπλώνω και καθώς το στόμα έχει αρχίσει να με ενοχλεί, δεν δίνω τόση σημασία. Κατά τις 3 ξυπνώ με υδρότα στο πάτωμα. Χωρίς να ενοχλώ τον Νέτο, πηγαίνω τουαλέτα όπου αντιλαμβάνομαι ότι έχει φτάσει κάλτσα. Περνάω εκεί το υπόλοιπο ημίωρο προσπαθώντας να βρω έναν τρόπο να γυρίσω στο σπίτι χωρίς να καταλάβει το φρέσκο Νέτο τι έχω πάθει. Βγαίνω από τον μπάνιο, τον Νέτο ξυπνάει και πλάτησα να φέρω ένα μικρό στομαχόπονο. Ξαπλώνω. Ο υδρότας συνεχίζεται, το κόψιμο ομοίως, δεν υπάρχει γυρισμός. Ξανά τουαλέτα, ξανά μισή ώρα. Μέσα στον πανικό αντιλαμβάνομαι ότι έχει τηλεορθεί και η πιτζάμα. Πείθω με μεγάλη προσπάθεια τον Νέτο ότι θα φύγω γιατί θα κάνω εμετό και δεν θέλω μπροστά τη και διάφορε δεσμούφε. Το μαρτύριο συνεχίζεται. Κατεβαίνω, αλλά δεν υπάρχει δύναμη καν να φτάσω στο αμάξι. Ψάχνω μέρος να αδειάσω τον οχετό που κρύβω μέσα μου. Δίπλα υπάρχει μαγαζί. Θυμάμαι ότι υπάρχουν κάμερες και εκεί μπροστά στο μαγαζί αδειάζω ό,τι έχω μέσα μου. Με μεγάλη ντροπή συνεχίζω προς το αμάξι το οποίο έχω παρκάρει δίπλα σε μεγάλο δέντρο. Ενώ ηρεμώ και παρακαλάω να φτάσω στο σπίτι μου, δεν αντέχω. Δίπλα στο αμάξι αδειάζω ό,τι έχει απομείνει από το διαλεμένο μου στομάχι. Η ντροπή μέσα σε όλα αυτά είναι ότι πουθενά από τότε που έχω το σπίτι δεν είχα χαρτί. Οπότε αναγκάστηκα να γυρίσω σπίτι κυριολεκτικά σμένος. Η ώρα έχει πάει 5. Καλό τη μικρή μου αδερφή να ανοίξει θερμοσύφωνα για να πάω να ερεμήσω. Δεν μου είχε συμβεί ποτέ ξανά. Δεν είπα ποτέ στον Νέτο ότι πραγματικά συνέβη. Τα έριξα όλα στον εμετό που τάχα τρεπόμουν να κάνω μπροστά της. Το story αυτό το έχω πει σε έναν ξαδερφό μου πριν ένα χρόνο και ακόμα γελάει. Θα μπορούσα να γράφω μέρες για το τι ένιωσα και πώς πέρασα ούτε στον εχθρό μου ποτέ ξανά walk. Εντάξει. Μπαίνει. Μπαίνει. Μπαίνει το walk, ναι. Πρέπει να βαθμολογήσουμε. Δεν προλάβουμε να τελειώσουμε τις ιστορίες. Όχι, δεν προλάβουμε. Έκανα την καλύτερη μου προσπάθεια, ναι. Αλλά μείναν κάποιες απ' έξω. Κοίτα, έχουμε Νεφέλη. Ναι. Έχουμε Φάμπρεγκας, την κοπέλα. Ναι. Έχουμε ταξιδιωτικό πράκτορα. Έχουμε Σύμπα. Έχουμε Σύμπα, εννοείται. Έχουμε αυτή που μόλις είπες. Ναι. Και έχουμε και τον τύπο με τα ξηρατά στα ποδάρια των ανθρώπων στα τραπέζια. Ναι. Πρέπει να διαλέξουμε τρεις όμως από αυτές. Διάλεξε τρεις. Κοίτα, Νεφέλη είναι μέσα. Νεφέλη, συμφωνώ και εγώ. Νεφέλη. Τώρα να βάλουμε τη δικιά μου no contest και να διαλέξουμε τρεις ή να διαλέξουμε τρεις. Ναι, no contest, η δικιά σου. No contest, ναι. Λες. Εγώ λέω Σύμπα, όπως την είπα. Σύμπα για κάποιο λόγο, ναι. Σύμπα για κάποιο λόγο, αν και σύντομη. Ναι. Ωραία. Και έχουμε και τον τύπο με τσοχαντοπολικιά. Βέβαια αυτό πάει ως επασοκικό που μας αρέσει, οπότε ναι. Χέστο, όχι. Ναι. Άρα έχουμε Νεφέλη, Σύμπα και Φάμπρεγκας, θα έλεγα. Ωραία. Ό,τι πεις εσύ, Κώστα. Ας βγάλουμε τριάδα, δεν είναι ανάγκη να δύο τρία τώρα. Όχι ρε, όχι, όχι, όχι. Αυτή, τριάδα, μέχρι εκεί. Να περάσουν οι άνθρωποι πάνω το πλυντήριο που κέρδισαν. Έτσι. Δεν προλαβαίνουμε κιόλας, πάει 12 η ώρα. Λοιπόν, παιδιά, sorry, πήγε λίγο τρέχοντας, αλλά γίνεται τα γνωστά που γίνεται σε κάθε θεματική του Fight Club. Τα λέμε από πόσο πριν, δεν στέλνετε τίποτα, μόλις ξεκινήσει γίνεται τσιμούρλης. Να που καταλήγουμε, μπορούμε να διαβάσουμε. Αλλά δεν συγκινητική η συμμετοχή του κόσμου, έτσι, και συγκινητικό το ότι πραγματικά βγάλαν τα σωψυχά τους. Δεν το περίμενα να είναι τόσο ανοιχτός ο κόσμος να βγάλει το σκοτάδι που είχε κρυμμένο μέσα του. Είναι αλήθεια. Ελπίζουμε να αισθάνεστε όλοι λίγο καλύτερα. Μα γι' αυτό είναι ψυχαναλυτική η σημερινή κουβέντα. Ακριβώς, γιατί ήταν ψυχαναλυτική. Να απολαύσατε τις αναγνώσεις και χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο ρήμα με πάρα πολύ μεγάλη σύνεση. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Τάκη Μπουλή, την Κωνσταντίνα Πανούτσου, τον Κώστα Σαλάπα βεβαίως. Εγώ σας ευχαριστώ. Για όλη τη συντροφιά και τα σώψυχα τα οποία μοιράστηκε. Όλους εσάς για την προσοχή και την ακρόαση. Αύριο, κυρίες κύριοι, έχω να πω εδώ Παρασκευή, Fight Club. Τα Γιαννιού με τραγούδια για τους Γιάννηδες. Και χρόνια πολλά για Μάρα. Σε ευχαριστώ πολύ, Κώστα μου. Πέρασε 12, ναι. Λοιπόν, οπότε αύριο με ωραία, super special εκπομπή για Γιάννηδες. Προς το παρόν, δελτίο αθλητικών ειδήσεων, τελευταίο της ημέρας εδώ από τον Big Win Sport FM. Αμέσως μετά ανοίγουν οι γραμμές για όλους και όλες εσάς και εμείς τα λέμε αύριο το βράδυ εδώ λίγο μετά τις 10.